Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Είμαι ο Δημήτρης. Δίπλα μου είναι ο Γιάννης. Γιάννης και Δημήτρης. Σε νέες περιπέτειες, σε νέα δεκάδα. Έτσι. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Περιμένω πώς και πώς να πούμε την καινούργια δεκάδα. Θα μιλήσουμε σήμερα για τα παιχνίδια από το 60 έως το 51. Άρα σήμερα κλείνει το πρώτο μισό της λίστας. Ναι, επιτέλους. Είναι μακρύς ο δρόμος προς την κορυφή, αλλά πλησιάζουμε σιγά σιγά. Νομίζω ότι όσο ανεβαίνουμε γίνονται και όλο και πιο ενδιαφέρον τα παιχνίδια. Και νομίζω ότι αυτή η συγκεκριμένη δεκάδα είναι πολύ δυνατή. Πολύ δυνατή. Σένα είναι λίγο περίεργη από ό,τι μου είπες? Είναι λίγο περίεργη δικιά μου, ναι. Περίεργη. Ωραία. Μ' αρέσει. Έτσι, θα υπάρχει μια ποικιλομορφία. Ναι. Ωραία. Είναι περίεργη. Λοιπόν, οπότε δίνω την πάσα στο Γιάννη. Εγώ ξεκινάω αυτή τη φορά. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Φυσικά θα έχουμε και του Γιάννη από Πάτρα τη δεκάδα που θα την αναφέρουμε στο τέλος και θα σχολιάζουμε σε όποια παιχνίδια ξέρουμε. Οπότε πάμε με το νούμερο 60 σου. Λοιπόν, νούμερο 60. Ένα καινούριο παιχνίδι, το οποίο έχει μπει για πρώτη φορά στην βαθμολόγηση. Ένα παιχνίδι που μου το έδειξες εσύ. Ωραία. Παιχνίδι που το ψάχνες πολύ καιρό. Και όταν το βρήκες... Fist for Odin. Όχι. Το ψάχνα καιρό, είναι αλήθεια. Υπάρχει ένα ακόμα που ψάχνες πολύ καιρό. Ναι. Και το περίμενες και το θέμα του αρέσει ιδιαίτερα στην Άννα. Άντε σου δίνω μια δεύτερη ευκαιρία. Ροκοκό. Όχι. Πω, τίποτα, Τώρα μόλις το πω, ναι. Θα βρεις τον εαυτό σου. Ναι, όντως. Obsession. Όχι, ρε γάμο, ναι. Μπορούσα να το βρω, τζάπα το χάσα. Ναι. Σου δώσα καλά στοιχεία. Obsession. Ανέβηκε το Obsession 60, Στη θέση 60 λοιπόν το Obsession. Ναι, ωραία. Ενώ η πρώτη μου επαφή με το παιχνίδι ήταν λίγο περίεργη. Παρ' όλα αυτά ποτέ δεν είπα ότι δεν μ' άρεσε. Σίγουρα ένα πολύ ωραίο, εξαιρετικά καλό Euro παιχνίδι. Με ιδιαίτερο θέμα, ιδιαίτερο artwork. Έχει αυτό το βικτοριανό, αυτή τη βικτοριανή αισθητική ας πούμε. Αλλά είναι λίγο μουντούτσικο στα χρώματά του κλπ. Παρ' όλα αυτά έχει έτσι έναν πολύ... Το θέμα του είναι περίεργο με την έννοια ότι έχουμε ευγενείς, τους έχουμε καλέσει στην έπαυλή μας για τσάι και για να γνωριστούν τα παιδιά να κάνουμε και ένα συνοικιάξιο εκεί πέρα. Και τους πηγαίνουμε από δωμάτιο σε δωμάτιο, δίνουμε τους... Έχει εξωτερικές δραστηριότητες. Μπράβο, ξέρω εγώ, έχει υπασίες, έχει τέτοια πράγματα, ξέρω εγώ, όπως κάνουν όλοι οι ευγενείς. Και βάζουμε τους υπηρέτες μας να τους υπηρετήσουν. Ναι, δηλαδή, θα εξυπηρετήσουν στην ουσία. Μπράβο. Ναι. Ουσιαστικά κάποιος, παιδί μου, για να κάνει το συγκεκριμένο action, και ουσιαστικά οι κάρτες μας δίνουν κάποιο action να κάνουμε. Οι κάρτες είναι οι φιλοξενούμενοι και ανάλογα τους στέλνουμε για να πάρουμε να ωφεληθούμε από κάτι. Το παιχνίδι παίζεται σε συγκεκριμένο αριθμό γύρων. Θέλει πάρα πολύ καλή διαχείριση. Θέλει να βλέπεις μπροστά, θέλει να κάνεις βαθιά στρατηγική. Το παιχνίδι δηλαδή θα ωφελήσει αυτόν ο οποίος βλέπει μπροστά. Σχεδιάζει αυτό που θέλει να κάνει. Δεν είναι πάρα πολύ βαρύ, δεν είναι όμως και ελαφρύ. Δηλαδή medium προς heavy θα το έλεγα. Ένα παιχνίδι που πολλοί κόσμος είναι obsessed. Έχω κάνει πολλές φορές αυτό το λογοπαίγνιο. Επίσης να πούμε ότι είναι το μοναδικό παιχνίδι του σχεδιαστή. Αλλά γι' αυτό δεν το ξέρα. Στο οποίο έχει εμβαθύνει και το έχει, ρε παιδί μου. Είναι το παιδί του, ας πούμε. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου. Δηλαδή, έχει χάσει τα νιάτα του. Ναι, σε αυτό. Έχει προσπαθήσει να το κάνει όσο καλύτερο γίνεται. Έβγαλε και το expansion. Το οποίο μάλιστα η έκδοση που είχε εσύ και αυτή που περίμεναν όλος ο κόσμος γιατί ήταν out of print για καιρό είναι η second, ας πούμε, edition. Ναι. Μπορεί να είναι και η second point κάτι. 2 point κάτι. Ναι, αν θυμάμαι καλά. Αν και δεν έχει τρελές διαφορές από ό,τι ξέρω, δηλαδή λίγα πραγματάκια έτσι, ένα μικρό ξεσκονισματάκι. Πολύ ωραίο παιχνίδι, δοκιμάστε το. Είναι επίσης από αυτά τα παιχνίδια που το λες και εσύ καμιά φορά, δοκιμάστε πριν το αγοράσετε. Ναι. Αν το έχει κάποιος γνωστός, κάποιος φίλος, δοκιμάστε το πρώτα. Γιατί είναι λίγο ιδιαίτερο. Είναι λίγο ιδιαίτερο. Το θέμα του λίγο ιδιαίτερο. Ναι. Νούμερο 60 λοιπόν, Obsession. Πώς με βρίσκεις, ξεκίνησα καλά την. Πολύ καλά. Μπράβο. Λοιπόν, νούμερο 60 δικό μου. Δεν το ξέρεις. Είναι ένα από τα αγαπημένα παιχνίδια της Άννας και ένα δικό μου. Δεν είναι πολύ γνωστό. Το είχα δει που το εκθίαζε ο Mike Delisio. Είδα τα πάντα. Από όλα τα βιντεάκια που έχει κάνει ο Mike Delisio και σε top που έχει μιλήσει γι' αυτό κτλ. Μου κίνησε πολύ την περιέργεια. Ήταν από τα αγαπημένα του παιχνίδια τη χρονιά που βγήκε. Το αγόρασα τελικά, δεν με απογοήτευσε καθόλου. Έχει να κάνει με κάποιες φυλές που είναι σε ένα
σε ένα, ας πούμε, πώς θα το πω, σε έναν κόσμο μελλοντικό, όπου προσπαθούν πώς θα το πω, στον αέρα να κάνουν πολιτισμό, με ανέμους έχει να κάνει, αυτό στοιχεία, προσπαθούν να διώξουν pollution από τον κόσμο αυτόν. Για πες. Δεν το έχουμε παίξει, δεν το ξέρεις, το έχω αναφέρει κάποιες φορές. Είναι εκεί πίσω δεξιά σου. Αυτό Wind of Tribes of the Wind. Tribes of the Wind. Ναι, Tribes of the Wind λοιπόν. Το παίρνω ή δεν το παίρνω? Μισό, βάλε μισό. 0,5. Αρχίζω με τρόμη υποδιαστολή. Άμα χάσω για 0,5 μου το δίνεις. Θα το μετανιώσω. Εντάξει, αλλά στο δίνω. Okay. Λοιπόν, Tribes of the Wind λοιπόν. Ένα παιχνίδι με φανταστικό artwork. Πάρα πολύ ωραία περιεχόμενα. Έχει έναν εξαιρετικό μηχανισμό. Αυτό είναι που με κέρδισε. Στο οποίο έχεις μπροστά σου ένα stand και βάζεις τις κάρτες σου. Έχεις 5 κάρτες. Και οι κάρτες έχουν από πίσω ένα συγκεκριμένο χρώμα. Από μπροστά οι κάρτες αυτές που βλέπεις σου δείχνουν μια ιδιότητα που χρησιμοποιείς τα χρώματα των άλλων παιχτών που βλέπεις πίσω από τις κάρτες τους. Άρα δηλαδή για παράδειγμα σου λέει, ξέρω εγώ, μια κάρτα που έχεις, ότι αν έχεις περισσότερα κόκκινα από το σύνολο των κόκκινων που έχουν οι δύο σου αντίπαλοι, τότε μπορείς να κατεβάσεις αυτή την κάρτα και σου δίνει αυτό. Παράδειγμα. Αν έχεις, ας πούμε, τα λιγότερα, μπορεί να σου λέει μια κάρτα, κάνεις αυτό. Αν έχεις, ας πούμε, εσύ 4 από αυτό το ίδιο χρώμα, κάνεις αυτό. Οπότε συνεχώς προσπαθείς να αξιοποιείς τις κάρτες σου ανάλογα με το τι χρώματα έχουν οι υπόλοιποι. Πολύ ιδιαίτερος μηχανισμός. Ναι. Τι ωραίο. Πολύ ωραία ακούγεται. Αυτό το με κέρδισε. Κατά τα άλλα, δεν έχει κάτι, μπορώ να το πω, δύσκολο. Είναι στρατηγικό το παιχνίδι, εννοείται. Έχει στρατηγική, γιατί το timing που θα χρησιμοποιήσεις στην κάθε μία. Τακτική πολύ δηλαδή. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Έχεις μπροστά σου ένα board στο οποίο προσπαθείς να χτίσεις, ας πούμε, τον πολιτισμό σου. Βάζεις δηλαδή κάποια tiles τα οποία τα παίρνεις από κάτω και έχουν pollution πάνω. Και προσπαθείς να διώξεις αυτό το pollution χτίζοντας τον πολιτισμό σου. Και είναι σημαντικό να διώξεις το pollution, γιατί όσο περισσότερα τοκενάκια με pollution έχεις διώξει στο τέλος του παιχνιδιού, σου δίνουν και περισσότερους πόντους. Μάλιστα. Έχει goals ατομικά που προσπαθείς να πετύχεις. Έχεις κάποιες κάρτες του κάθε χαρακτήρα σου με ιδιότητες που είναι διαφορετικά από τους άλλους. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, πάρα πολύ ενδιαφέρον μηχανισμός. Παίζει πολύ καλά και με 2 παίκτες, να πω, που στην ουσία μπορεί να νομίζεις ότι επειδή είναι 2 παίκτες, τι κάνω, βλέπω μόνο του ενός παίκτη. Σε περιορίζουν. Έχεις το deck με τις κάρτες κάτω και γυρνάς 5 κάρτες. Οπότε και έχεις ακόμα... μετράνε και οι κάρτες που είναι κάτω και οι κάρτες του αντιπάλου. Συγγνώμη. Διαλέγεις δηλαδή χρώματα και από το deck κάτω και από τις κάρτες του παίκτη. Tribes of the Wind. Ένα πολύ ωραίο hidden gem. Μάλιστα. Στο νούμερο 60. Καινούργιο είναι όμως, δεν είναι? Ναι, σχετικά καινούργιο είναι. Ναι. Okay. Και για πες μας, ποια είναι η επιλογή του Γιάννη? Ωραία. Στο νούμερο 60. Η επιλογή του Γιάννη στο νούμερο 60 είναι ένα παιχνίδι που τώρα τελευταία είχαμε μιλήσει με τον Σοφίτα από το Board Game Greeks γι' αυτό. Είναι από τα παιχνίδια που θα ήθελε να το έχει και του άρεσε πάρα πολύ. Δεν το έχω παίξει εγώ, απλά έχω ακούσει τον Σοφίτα να μιλάει. Είναι το Lorenzo il Magnifico. Ναι. Πολλοί κόσμος μιλάει γι' αυτό. Ναι, πολλοί κόσμος μιλάει γι' αυτό. Ούτε εγώ το έχω παίξει. Είναι, αν θυμάμαι καλά, Virginio Gigli που τον είχαμε αναφέρει στο Grand Austria. Πώς είναι πάλι και Σιμώνε Λουτσιάνι? Μπορεί να είναι και Σιμώνε Λουτσιάνι, δεν θυμάμαι. Μπορείτε να μας το πείτε στα comment. Αν το είπα σωστά, θα μου βάλει ένα τίκο Γιάννης εδώ πέρα. Τικ, εδώ πέρα. Μας έχουν σκίσει στο μοντάζ και στο edit. Φτάνει. Μην πετάτε ονόματα δεξιά και αριστερά. Ξέρω ότι έχει ζάρια. Και τα χρησιμοποιεί με πολύ ωραίο τρόπο. Περισσότερες πληροφορίες από το Γιάννη ή από το Σοφίτα. Σοφίτα, διαφώτισέ μας. Οπότε στο νούμερο 60 ο Γιάννης, Lorenzo il Magnifico. Πολύ ωραία. Ναι. Και προχωράμε στο νούμερο 59. Στο νούμερο 59 ένα καινούριο παιχνίδι, συνεργατικό για 2 παίκτες. Συνεργατικό για 2 παίκτες. Καινούριο. Και θα δώσω ένα ακόμη στοιχείο. Όσο παίζουμε, βγάζουμε το σκασμό. Sky Team. Ακριβώς. Sky Team. Sky Team. Ένα πάρα πολύ ωραίο συνεργατικό παιχνίδι, όπου ο ένας είναι ο κυβερνήτης ενός αεροσκάφους, ο άλλος παίκτης είναι ο συγκυβερνήτης και με πολύ
δεξιότητα και λεπτό χειρισμό, πρέπει να προσγειώσουμε αυτό το αεροσκάφο στο εκάστοτε αεροδρόμιο. Κάποια αεροδρόμια είναι πιο εύκολα, κάποια είναι πιο δύσκολα. Υπάρχουν κλιματολογικές συνθήκες που μας το κάνουν αυτό πιο δύσκολο, με πάγο. Πιθανόν σε κάποιο σενάριο να έχουν χαλάσει οι μηχανές και ουσιαστικά το αεροπλάνο να πηγαίνει χωρίς δύναμη. Απλά όσο έχει, να το πούμε έτσι, ας πούμε, δύναμη και να πετάει μέχρι να φτάσει σε ένα μέρος για να προσγειωθεί. Άλλα σενάρια έχουν ανέμους. Μπράβο. Καύσιμο, τελειώνει το καύσιμο. Δεν πρέπει να σου τελειώσει το καύσιμο μέχρι να προσγειωθείς. Έτσι. Έχει διάφορα. Υπάρχει το traffic, δηλαδή η κίνηση με άλλα αεροπλάνα τα οποία πρέπει να μιλάς με τον πύργο ελέγχου για να φεύγουν από τη μέση για να μπορείς να προσγειωθείς. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ γρήγορο παιχνίδι με σενάρια. Το βρήκα εξαιρετικό, μου άρεσε πάρα πολύ και μάλιστα τώρα στα κοντά πρέπει να βγαίνει και το expansionάκι του, το οποίο λέγεται Turbulence. Ναι. Βγάζει εξτρά πραγματάκια, έχει πολύ replayability, πολλά σενάρια. Πολλές δυσκολίες. Δυσκολία αυξανόμενη, ανάλογα όπως ανεβαίνεις. Και από τις εκπλήξεις, να πούμε, της περσινής χρονιάς. Ναι. Και στο site η εταιρεία έχει και επιπλέον σενάρια για να τα εκτυπώσεις και να τα παίξεις. Τέλειο. Νούμερο 59, Sky Team. Λοιπόν, νούμερο δικό μου 59, μια κλασικούρα, το αγαπημένο μας Uwe. Κάποιοι το θεωρούν το καλύτερο του επιτραπέζιο. Του Uwe, έτσι, από τα... Αγκρικόλα. Okay. Αγκρίκολα. Δεν το έχω παίξει. Το Revised Edition έχω παίξει. Δεν ξέρω τι διαφορά μπορεί να έχει με το Original. Είναι από τα... Ίσως είναι, βασικά, όχι από τα πιο, ίσως είναι το πιο σφιχτό παιχνίδι που έχω παίξει. Νομίζω οι πάντες το λένε αυτό. Ναι. Παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η αρχή του παιχνιδιού στο τι κάρτες, στο drafting, γιατί έχει drafting στην αρχή που διαλέγεις μια κάρτα, δίνεις τις υπόλοιπες στον άλλον και προσπαθείς να κάνεις όσο δυνατόν ένα καλύτερο χέρι με κάρτες που να έχεις. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Γιατί κατά τα άλλα είναι τόσο σφιχτό, παιδιά. Δηλαδή θες να κάνεις τόσα πράγματα και δεν μπορείς. Άσχετα ότι σου κόβουν θέσεις, είναι worker placement, έτσι. Τελειώνει ο γύρος και συνειδητοποιείς ότι τι έκανα σε αυτό το γύρο, ας πούμε. Και μετά σκέφτεσαι, μήπως έπρεπε να το κάνω έτσι. Τελικά ήταν καλύτερα να κάνω εκείνο. Δηλαδή, πολύ βαθιά στρατηγική. Το παιχνίδι δίκαια θεωρείται από τα καλύτερα του Uwe. Πρέπει να το παίξω. Είναι ένα αριστούργημα, έτσι. Είναι σε αυτή τη θέση γιατί το έχω παίξει αρκετές φορές, αλλά έχω καιρό να το παίξω. Okay. Μπορεί του χρόνου να το έχω παίξει περισσότερο και να ανέβει κάποιες θέσεις. Θα δούμε. Οπότε, ένα από τα masterpiece του θείου Uwe, το Agricola, στη θέση 59. Μάλιστα. Πάμε να δούμε του Γιάννη. Για να δούμε τι μας λέει ο Μεσχιάνδρικος. Λοιπόν, ο Γιάννης στη θέση 59 έχει ένα legacy παιχνίδι. Οπα. Νομίζω legacy είναι. Αν δεν είναι legacy, είναι campaign, διορθώστε με. Το έχει παρουσιάσει στο κανάλι όλο. Είναι το Jurassic World The Legacy of Isla Nublar. Λοιπόν. Δεν το ξέρω καθόλου. Από αυτά που μου έχει πει ο Γιάννης και από αυτά που έχω δει, το άρεσε πολύ σαν παιχνίδι. Δεν είναι ότι τρελάθηκε, μπορεί να με διορθώσει και ο Γιάννης στα comment, αλλά όσο κράτησε και όσο το έπαιξε, που το έπαιζε μαζί σας στο κανάλι και το βλέπατε, το ευχαριστήθηκε πάρα πολύ. Έχει ένα πάρα πολύ όμορφο artwork και γενικά έχει και κάποια στοιχεία comics μέσα, η όλη φάση, ας πούμε, που διαβάζεις και κάνεις. Μια πολύ ωραία ιστορία. Κάποια μικροπραγματάκια τον χαλάσανε, τα οποία θα σας τα αναφέρει στα comments. Ένα πολύ ωραίο legacy campaign παιχνίδι. Γιάννη, συγγνώμη, δεν έχω δει τα βίντεο με το Jurassic. Δεν παρακολουθεί το κανάλι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, και πάμε στο 58. Ναι. Στο νούμερο 58, λοιπόν, έχω ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 63, ανέβηκε 5 θέσεις, άρα είναι σχετικά στα ίδια, ας πούμε. Ένα all-time classic παιχνίδι πλέον. Σαν αυτό που είπα εγώ πριν. Ναι. Και για αρκετά χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ήταν το νούμερο 1 στο Board Game Geek. Όπα. Έχει να κάνει... Το νούμερο 1, Το νούμερο 1. Ήταν για... Pandemic Legacy. Όχι. Όχι. Πιο παλιά. Twilight Struggle. Μπράβο. Twilight Struggle.
Το Twilight Struggle λοιπόν είναι ένα παιχνίδι που έχει να κάνει με τον ψυχρό πόλεμο. Είναι ένα παιχνίδι με έναν εξαιρετικό μηχανισμό. Είναι ένα, θεωρείται war game. Έχει ένα εξαιρετικό μηχανισμό με τις κάρτες, όπου η κάρτα που παίζω μπορώ να τη χρησιμοποιήσω είτε για το γεγονός της, είτε για τους επιχειρησιακούς πόντους που έχει. Φυσικά, αν η κάρτα ανήκει στον αντίπαλο, ας πούμε, στον Αμερικάνο ή στο Σοβιετικό, ποιος είναι ο αντίπαλος τέλος πάντων, θα γίνει το event έτσι κι αλλιώς και μπορεί να το εκμεταλλευτεί ο αντίπαλος αυτό. Υπάρχουν τρόποι για να κάψεις τις κάρτες. Προσπαθείς να ελέγξεις τις διάφορες χώρες επάνω στο ταμπλό, όπου προσπαθείς ουσιαστικά να γύρισεις την κυβέρνηση έτσι ώστε να είναι, ας πούμε, με το μέρος σου. Μπορεί το καθεστώς να αλλάξει μέσα από αναταραχές και μέσα από, διάφορα πράγματα που μπορεί να συμβούν. Φοβερά event. Εξιστορεί με πάρα πολύ ωραίο τρόπο την διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Μάλιστα χωρίζεται σε 3 αέρα όσο παίζεις το παιχνίδι. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπαίνουν σιγά σιγά δηλαδή και άλλες κάρτες όπου έχουν να κάνουν με τον πόλεμο. Είναι για 2 παίκτες. Είναι για 2 παίκτες αποκλειστικά. Είναι από τα καλύτερα του player games που υπάρχουν εκεί έξω. Το κακό που έχει 2 κακά το παιχνίδι, ας πούμε. Το ένα είναι η ώρα που κρατάει αρκετή ώρα. Και το δεύτερο είναι ότι θέλει εμπειρία. Ναι, θέλει. Θέλει παρτίδες. Θέλει παρτίδες για να δηλαδή, ένας παίκτης ο οποίος έχει παίξει παραπάνω έχει το πλεονέκτημα. Ναι. Ξέρει περίπου τι κάρτες θα έρθουν, ξέρει πώς θα το κάνει, αλλά έχει φοβερό τρόπο πώς ανάλογα τις χώρες που ελέγχεις θα βγαίνει η κάρτα κάποια στιγμή μιας υπήρου και θα σκοράρει. Αυτή η ήπειρος θα δώσει πόντους στους παίκτες και ανάλογα το πώς θα έχει πάει ο κάθε παίκτης θα πάρει πόντους. 3 τρόποι για την νίκη στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο ένας είναι εάν τελειώσουν και οι 10 γύροι του παιχνιδιού, όποιος έχει τους περισσότερους πόντους κερδίζει. Ένας δεύτερος είναι πάλι με Tag of War, όποιος έχει πάρει τους περισσότερους πόντους στη διάρκεια του παιχνιδιού, μάλλον όχι τους περισσότερους, αν πάρει τελείως στην πλευρά του το token, πάλι κερδίζει απευθείας. Ή αν ένας παίκτης καταφέρει μάλλον αν στο γύρο ενός παίκτη γίνει πυρηνικό ολοκαύτωμα, γίνει πυρηνικός πόλεμος, ο παίκτης που ήταν ο ενεργός παίκτης χάνει. Μάλιστα. Άρα έχει πάρα πολύ λεπτές ισορροπίες. Δεν το έχω παίξει. Εξαιρετικό παιχνίδι. Δεν το έχω παίξει δυστυχώς. Θέλω πάρα πολύ. Ίσως κάποια στιγμή να το παίξουμε. Ναι. Το έχω και μάλιστα το έχω μεταφρασμένο στα ελληνικά. Τι λέει, εσύ. Εγώ το έχω. Ναι, κλασικά. Νούμερο 58 λοιπόν, Twilight Struggle. Λοιπόν, νούμερο 58 δικό μου είναι ένα φοβερό καρτοπέχνιδο. Το έχουμε παίξει. Μαζί. Εγώ στο έχω δείξει. Σ' αρέσει πάρα πολύ. Πες μου κι άλλα. Έχει να κάνει με... εντάξει, αν έχει θέμα, έχει να κάνει με τσίρκο. Scout. Ναι. Παιχνιδάρα. Ναι, είναι πολύ το ωραίο Scout. παιχνίδι. Ένα από τις εκπλήξεις της περσινής χρονιάς. Περσινό νομίζω είναι το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι λίγο πιο παλιό νομίζω. Δεν είναι... Προπέρσινο, άντε να είναι προπέρσινο. Ναι, είναι 2-3 βασικά να τόσο. Είναι ένα μικρό κουτάκι με καρτούλες μέσα. Έχει κάποιο περιεχόμενο όμως. Έχει κάποια τοκενάκια. Ναι. Και έχει το εξής πολύ έτσι ιδιαίτερο. Ότι ξεκινάς καταρχάς το παιχνίδι με κάποιες κάρτες στο χέρι. Δεν θυμάμαι τώρα τον ακριβή αριθμό. Πες, ας πούμε 10 κάρτες. Ναι. Λοιπόν, με το που θα σου έρθουν οι κάρτες, έχει αριθμό και στην πάνω μεριά και στην κάτω μεριά. Και αποφασίζεις εκείνη τη στιγμή τι θες να κάνεις. Να τις κρατήσεις έτσι όπως είναι ή να τις γυρίσεις από την άλλη. Αυτό που δεν είπες επίσης και είναι πολύ βασικό, είναι ότι όταν σηκώνεις τις κάρτες, δεν μπορείς να τις αλλάξεις σειρά μεταξύ τους. Τις κρατάς αναγκαστικά βεντάλια όπως τις άνοιξες. Δηλαδή όπως τις άνοιξες, έτσι δεν μπορείς να πάρεις και να την πειράξεις. Και θα μείνουν έτσι. Ακριβώς. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, λοιπόν, πρέπει να κατεβάζεις κάρτες. Τουλάχιστον από 2 και πάνω. Από 2 και πάνω, ναι. Όχι, και μία μπορείς να κατεβάσεις. Αρκεί ο επόμενος. Όχι. 2 και πάνω. Είσαι σίγουρος? Ναι, εντάξει. Μπορεί να μην το θυμάμαι εγώ καλά, συγγνώμη. Ή ζευγάρι κατεβάζεις ή κατεβάζεις συνεχόμενες, ας πούμε 2-3. 4-5. Και πρέπει ο επόμενος να κατεβάσει κάτι πιο δυνατό από σένα για να μπορέσει να συνεχίσει. Αν δεν μπορεί να κατεβάσει, τότε έχει το δικαίωμα να πάρει μία κάρτα από αυτές που έχει κατεβάσει ο προηγούμενος και να του δώσει ένα πόντο με αυτό που θα κάνει. Την κάρτα που θα πάρει μπορεί να τη γυρίσει από όποια μεριά θέλει και να την τοποθετήσει εκεί που θέλει. Είναι η μόνη στιγμή που μπορείς ουσιαστικά να διαχειριστείς το χέρι σου
Οπότε παίζεις διάφορους γύρους, νομίζω, όσο είναι και οι παίκτες, αν θυμάμαι καλά. Και ο κάθε γύρος ολοκληρώνεται μέχρι κάποιου παίκτη κάρτας να τελειώσουν από το χέρι του. Και όσοι κάρτες στο τέλος του παιχνιδιού, άμα σου τελειώσουν, έχουν μείνει στα χέρια των υπολείπων, είναι αρνητική πόντη στο τέλος του παιχνιδιού. Ένα φοβερό card game. Φοβερό. Πάρα πολύ ωραίο. Το προτείνω και ειδικά κάποιοι που μπορεί να έχουν συνηθίσει σε μπυρίμπα, να το πω έτσι, ωραία, πιστεύω θα τους αρέσει αυτό το παιχνίδι. Το έχω παίξει δηλαδή σε παίκτες που δεν έχουν εμπειρία, γενικά από πιο περίεργα card game, και επειδή είχε αυτό το συνεχόμενο που υπάρχει ας πούμε λίγο στην μπυρίμπα, το πιάσανε κατευθείαν και τους άρεσε πάρα πολύ γιατί ήταν κάτι ιδιαίτερο. Πολύ, πολύ καλή επιλογή. Οπότε, πολύ, νούμερο πολύ ωραίο παιχνίδι. 60, συγγνώμη, νούμερο 58, Scout. Πάμε να δούμε και το νούμερο 58 του Γιάννη. Το νούμερο 58 του Γιάννη είναι ένα θεματικό παιχνίδι που έχει να κάνει με δικαστήρια και λέγεται Lawyer Up. Season του... το Season 2 κιόλα. Το Season 2 αναφέρει εδώ, ναι. Οπα, γιατί έτσι Γιάννη? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι αλλαγές έχει, έχω παίξει το Season 1. Ναι. Ωραίο παιχνίδι για δύο παίκτες με αρκετά ωραία λογική. Κατεβάζεις κάρτες από το χέρι σου και ουσιαστικά αγορεύεις μέσα στο δικαστήριο. Ο ένας είναι ας πούμε, η υπερασπιστική γραμμή και ο άλλος είναι ο κατήγορος. Και κατεβάζοντας κάρτες αρχίζεις και κάνεις κόμπο. Κάποιες κάρτες έχουν ειδικές ικανότητες και αρχίζεις και κάνεις κόμπο. Δηλαδή, αν κατεβάσω μια κάρτα όπου δείχνει κάποια συγκεκριμένα σύμβολα, μπορώ να ξανακατεβάσω κι άλλη κάρτα μετά, αλλά πρέπει να δείχνει κάποιο από αυτά τα σύμβολα. Ουσιαστικά είναι σαν να κάνεις μια λογική σειρά στο μυαλό σου. Ας πούμε, μιλάς, ξέρω εγώ, για το έγκλημα, ρε παιδί μου, και γι' αυτό ξέρω εγώ ότι είναι έγκλημα πάθους. Η επόμενη κάρτα, αν υπάρχει, ας πούμε, η καρδούλα, έχει και η καρδούλα, και συνεχίσεις με καρδούλα, μπορείς ουσιαστικά να συνεχίσεις την αγόρευσή σου με ωραίο τρόπο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνιδάκι. Και το πολύ ωραίο που έχει είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές υποθέσεις μέσα. Δηλαδή και κάθε υπόθεση έχει και διαφορετικά πράγματα. Και στην αρχή και όταν ξεκινάς. Πιστεύω το βγάζει το θέμα του, έτσι. Το βγάζει αρκετά καλά. Ναι, είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Δεν είναι ότι πιο θεματικό, αλλά το βγάζει αρκετά καλά. Δηλαδή όταν παίζεις, έχει λογική αυτό που κάνεις και αυτό που κατεβάζεις. Τέλεια. Πολύ καλή επιλογή. Ωραίο. Αλλά μου έκανε εντύπωση που λέει συγκεκριμένα Season 2. Γιατί από το Season 2 δεν έχω παίξει καθόλου. Να μας εξηγήσει. Μπορεί να το βελτίωσαν κι άλλο. Ναι, έχει πολύ γράψιμο κάτω στα comment. Πάμε λοιπόν, νούμερο 57. Νούμερο 57. Στο 57 λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 51, έπεσε 6 θέσεις που ουσιαστικά είναι σχεδόν στα ίδια. Ένα παιχνίδι από μια σειρά παιχνιδιών της Garfield Games. Όπα. Architects of the West Kingdom. Δεν έχεις παίξει και πολλά. Τι σκύλος έχεις. Ναι, δεν έχεις παίξει και πολλά, οπότε ήταν εύκολο να το βρω. Ναι. Architects of the West Kingdom. Αυτό λοιπόν. Και το Hadrian's Wall έχεις παίξει, δεν έχεις παίξει άλλο. Από Garfield. Τι λες? Άντε και το Raiders να έχεις παίξει από το North Sea. Τι λες? Και ποιο άλλο? Τι λες? Λοιπόν, και το Paladin. Architects of the West Kingdom λοιπόν, στην θέση 57. Ένα παιχνίδι το οποίο είναι worker placement. Στοιχεία κλασικά που έχει γενικά στα παιχνίδια της Garfield Games. Αυτό το artwork το οποίο πολλοί το βρίσκουν γλυκούλικο. Ιδιαίτερο, ναι. Δεν τρελαίνομαι. Καλό είναι μέχρι εκεί για μένα. Το ωραίο που έχει το συγκεκριμένο παιχνίδι τι είναι? Worker placement στοιχείο. Χτίζουμε, καταρχήν είμαστε αρχιτέκτονες και χτίζουμε σε ένα χωριό, πόλη ας πούμε εκεί πέρα, διάφορα κτίρια και τον καθεδρικό της πόλης. Αυτό λοιπόν που έχει είναι ότι βάζω έναν εργάτη και κάνω το action. Την επόμενη φορά στο ίδιο μέρος, αν βάλω δεύτερο εργάτη, αυτό το action θα γίνει πιο δυνατό, γιατί έχω δύο εργάτες εκεί. Την επόμενη φορά βάλω και τρίτο εργάτη, γίνεται ακόμη πιο δυνατό. Τέταρτο, ακόμη πιο δυνατό. Άρα κάθε φορά γίνεται πιο δυνατό το action. Το ιδιαίτερο λοιπόν που έχει είναι ότι υπάρχει συγκεκριμένη θέση όπου μπορώ να στείλω έναν εργάτη μου και να πάει ο σερίφης, ο αστυνόμος, ξέρω εγώ τι είναι εκεί του χωριού, και να συλλάβει όλους αυτούς, ας πούμε τους 4 που βάλω ο Δημήτρης και έκαμε το action το όλο και πιο δυνατό, τους συλλαμβάνω και τους πετάω στη φυλακή. Όσο βρίσκονται στη φυλακή, σημαίνει ότι θα πάρει αρνητικούς πόντους ο Δημήτρης αν δεν τους αποφυλακίσει, και ουσιαστικά εκεί υπάρχει ένα μόνιμο μπαλανσάρισμα και ένα μόνιμο μπαλατζάρισμα στο πόσους θα βάλω σε ποιο μέρος και πότε θα είμαι προετοιμασμένος ώστε αν μου τους μαζέψουν να τους ξαναβγάλω πίσω για να μην παίρνω αρνητικούς πόντους. Μ' άρεσε πολύ γιατί έχει πολλά πράγματα να κάνεις και χρησιμοποιεί το worker placement με έναν πολύ ωραίο και φρέσκο τρόπο. Και δεν είναι και πολύ δύσκολο. Όχι, είναι πολύ εύκολο παιχνίδι. Πολύ εύκολο παιχνίδι.
Και έχει κλασικά και μερικές κάρτες με χαρακτήρες και λίγες ιδιότητες. Ας πούμε αυτά που κάνει η Garfield Games, τα ωραία, έτσι, τα ζουζουνιάρικα. Ναι, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Μπράβο, Γιάννη. Νούμερο πολύ καλή επιλογή. 57. Ως τώρα βλέπω εγκρίνεις. Ναι. Καλά πάει, καλά πάει. Λοιπόν, νούμερο 57 δικό μου. Νούμερο 57 δικό μου είναι ένα πολύ αγαπημένο μου παιχνίδι. Πολύ αγαπημένο μου παιχνίδι. Είναι μια streamlined έκδοση. Τι σημαίνει streamlined τώρα, γιατί μιλάω και αγγλικά. Πιο απλοποιημένη, πιο προσιτή έκδοση ενός παλιού παιχνιδιού, πολύ κλασικού worker placement. Πολύ απλό, πολύ... Ναι, έχει να κάνει με αρχιτέκτονες, έτσι φτιάχνουμε κάποια πράγματα, ακολουθούμε ένα δρόμο, υπάρχει και ένα λογάκι, δεν ξέρω αν σου λένε τίποτα από όλα αυτά που λέω. Είναι το Keylus 1303. Λοιπόν, δεν το ξέρω υπάρχει το παλιό το Keylus, το κλασικό. Το ξέρω σαν όνομα, δεν ξέρω τι είναι. Και αυτό ήταν η συνέχεια του, που βγήκε πιο απλοποιημένη. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι γιατί πρώτον έχει 0 τύχη, είναι full στρατηγικό και έχει και πολύ interaction μεταξύ των παικτών. Στην ουσία αυτό που κάνεις, υπάρχει ένα μονοπάτι πάνω στο board, το οποίο το ακολουθείς και σε αυτό το μονοπάτι είναι ήδη χτισμένες κάποιες επιχειρήσεις, έτσι, ένα ξυλουργείο, ξέρω εγώ, διάφορα πράγματα και καθώς πας προς τα πάνω χτίζεις καινούργιες και προσπαθείς στην αρχή του γύρου σου, έχεις κάποιους εργάτες και προσπαθείς να τους βάλεις, τοποθετείς έναν εργάτη πάνω σε κάθε περιοχή. Ξεκινάω εγώ, τοποθετώ έναν εκεί. Ξεκινάει άλλος, τοποθετεί και σταματάμε όποτε θέλουμε. Δεν είναι ανάγκη να τους βάλουμε όλους τους εργάτες. Βάζουμε όσους θέλουμε και πρέπει να κρατήσουμε κάποιους στην άκρη. Γιατί οι εργάτες που χρησιμοποίησα σε αυτή τη γύρα, όταν θα ενεργοποιηθούν μετά και θα μου δώσουν τα resources από αυτές τις τοποθεσίες και ενεργοποιούνται με τη σειρά. Όπως είναι ο δρόμος, δηλαδή ενεργοποιούνται. Θα φύγουν και θα πάνε για ξεκούραση στη σκηνή. Άρα θα έχεις διαθέσιμους μόνο στους κράτησες. Μπράβο. Υπάρχει δυνατότητα φυσικά με κάποια action να πάρεις κάποιους πίσω. Και υπάρχει αυτό που έχει την interaction πολύ, είναι ότι υπάρχει το άλογο. Λοιπόν, το οποίο το άλογο μπορείς να το μετακινήσεις. Ωραία. Όταν το μετακινεί ένας παίκτης στο άλογο, εκεί που θα φτάσει, αν περάσει, ας πούμε δηλαδή ότι έχει φτάσει ο δρόμος μέχρι συγκεκριμένο σημείο, εκεί που θα φτάσει το άλογο, αν περάσει κάποιον που δεν έχει πάρει ακόμα κάποιον εργάτη και δεν έχει κάνει το action, δεν μπορεί να το κάνει. Μπλοκάρει δηλαδή όλα τα action πίσω του. Μπράβο. Τι μου λέτε. Φοβερό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει. Μπορεί τον άλλον να τον. Μην πω τη λέξη. Να του σκίσει, δηλαδή να του χαλάσει το παιχνίδι. Φυσικά υπάρχουν πράγματα που μπορείς να τα αποφύγεις. Δεν είναι δηλαδή ότι γίνεται και καταστράφηκες. Μπορείς να το στείλεις λίγο πιο πίσω κτλ. Έχεις κάποιους βοηθούς που σου δίνουν ιδιότητες, τους οποίους με κάποιο τρόπο μπορεί να σου κλέψει ο άλλος ο παίκτης και αυτούς να τους πάρει στην κατοχή του. Ναι. Και προσπαθείς μέχρι το τέλος του παιχνιδιού, μαζεύεις ποντάκια σε tokens και στο τέλος του παιχνιδιού μετράς αυτά τα ποντάκια και βγαίνει ο νικητής. Απλά είναι ένα παιχνίδι που δυστυχώς πια δεν βγαίνει πολύ συχνά γιατί θέλει παίκτες. Θέλει δηλαδή να έχεις 30 και πάνω για να λάμψει το παιχνίδι. Okay. Όσο πιο πολύ έχεις, τόσο το καλύτερο. Πάντως μου ακούγεται παιχνίδι που δεν είναι για όλους. Μου ακούγεται παιχνίδι που είναι κακό. Ναι, μπορεί να γίνει κακό, αλλά είναι ένα... Όχι, μας αρέσουν και αυτά. Ναι. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορεί να μην αρέσει σε πολύ κόσμο. Δεν αρέσει γιατί δηλαδή... δεν αρέσει αυτή η κακία, ρε παιδί μου. Ναι. Αλλά εντάξει, δεν με χαλάει καθόλου. Δεν έχω πολλά παιχνίδια που έχουν κακία. Τι κακός άνθρωπος που είσαι, Δημήτρη. Αλλά αυτό το παιχνίδι που έχει κακία, εμένα μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, οπότε στο νούμερο 57, Keylus 1303. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και του Γιάννη. Το 57, αν δεν κάνω λάθος, το συγκεκριμένο είναι της Stone Mayer. Νομίζω ότι είναι της Stone Mayer και λέγεται Charterstone.
Το Charterstone δεν είναι τη Stonemaier Legacy Worker Placement. Ναι. Το έχει γυρίσει ο Γιάννης στο κανάλι. Ναι. Είναι από τα πιο παλιά βίντεο του καναλιού. Ξέρω ότι έχει έτσι μια έτσι παιδική, ας πούμε, χρειά και εικονογράφηση. Είναι από τα αγαπημένα Legacy που έχει παίξει ο Γιάννης. Έχει παίξει αρκετά Legacy βασικά. Θα το δούμε στις λίστες του. Και μέχρι εκεί είναι οι πληροφορίες μου. Ναι, και εγώ δεν ξέρω. Απλά ξέρω ότι είναι worker placement. Ναι. Και κοίταξε, τα γενικά σχόλια μιλάνε για ένα απλά OK παιχνίδι. Ναι. Δεν λένε κάτι παραπάνω. Δηλαδή, ίσως ένα εισαγωγικό Legacy. Θα μας πει και περισσότερες πληροφορίες ο Γιάννης. Γιάννη, γράφει από κάτω. Γράφει. Λοιπόν, οπότε στη θέση 57 του Γιάννη, Charterstone. Και πάμε στο 56. Στο 56 λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 27. Έπεσε 29 θέσεις. Έπεσε αρκετά αυτό. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο παίζει μέχρι και με 6 παίκτες. War game. Ναι. Card driven war game. Ναι. Και θα έλεγα ότι εξιστορεί όλο το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο σε λιγότερο από ή περίπου σε 2 με 2,5 ώρες. Τίποτα. Μπορεί να μην το ξέρεις καθόλου. Ναι. Είναι το Quartermaster General World War II Second Edition. Okay. Είναι από μια πολύ γνωστή σειρά, το Quartermaster General. Είναι ουσιαστικά παιχνίδια τα οποία είναι είναι card driven. Ο κάθε παίκτης έχει τη δικιά του παράταξη. Κάποιος είναι Αμερικάνος, κάποιος είναι ο Γερμανός, άλλος είναι ο Ιταλός, άλλος είναι ο τάδε. Και ουσιαστικά πάλι και είναι και χωρισμένοι σε ομάδες, ο άξονας και οι σύμμαχοι. Εξιστορείται όλος ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος με πάρα πολύ απλό τρόπο. Οι κάρτες έχουν πάλι 2 ή 3 χρήσεις. Δηλαδή μπορείς να παίξεις για το event της μια κάρτα, μπορείς να παίξεις μια κάρτα για να την έχεις κρυφή μπροστά σου και είναι προετοιμασμένη για πόλεμο. Άρα, αν κάποιος σου την πέσει σε ένα μέρος, έχεις κάποιες κάρτες προετοιμασμένες, μπορείς να κάνεις attack, να κάνεις defense, έχει τέτοια πραγματάκια. Και παίζει πάρα πολύ γρήγορα το παιχνίδι. Είναι 6 παίκτες γύρω από το τραπέζι, έχει συγκεκριμένη σειρά που παίζουν οι παίκτες. Αλλά γίνεται τόσο ωραία και στο τέλος κάθε παίκτη, κάτσε εδώ μήπως κάνω λάθος, ή κάθε γύρου, γίνεται και σκοράρισμα. Ανάλογα τις περιοχές που έχουν, έχει περιοχές που έχουν αστέρια, που είναι ας πούμε οι πιο στρατηγικές περιοχές, που σκοράρουν πόντους. Ναι. Και το παιχνίδι έχει 2 τρόπους για την νίκη. Ή θα παίξουμε όλους τους γύρους και στο τέλος ποια από τις 2 ομάδες έχει τους περισσότερους πόντους κερδίζει, ή εάν στη διάρκεια του παιχνιδιού μία από τις 2 ομάδες ξεφύγει από την άλλη, νομίζω 15 πόντους, τελειώνει αυτόματα. Είναι σαν να έφτασε ο πόλεμος, ας πούμε, ρε παιδί μου, υπερτερούν τόσο πολύ οι άλλοι τέτοια, ή μία από τις 2 δυνάμεις. Μπράβο, που τελειώνει. Εξαιρετικό παιχνίδι. Πρέπει διαρκώς να έχεις στο νου σου τι κάρτες υπάρχουν στο deck σου, τι σου απομένει να έρθει. Γιατί δεν έχει να κάνεις πράγματα άπειρα. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, οι Σοβιετικοί δεν έχουν πολύ ναυτικό. Ναι. Έχουν, ξέρω εγώ, μόνο 2 κάρτες μέσα στο deck τους. Άρα, αν έχει περάσει ήδη μια κάρτα από τα χέρια σου, έχεις μόνο άλλη μία, μην ξανοίγεσαι πολύ φιλαράκο πώς το λένε, στη θάλασσα. Δεν σε παίρνει. Πρέπει να βρεις άλλο τρόπο να κάνεις αυτό που είναι να κάνεις. Και έχει πάρα πολύ ωραίο πάρα πολύ ωραίο τρόπο που παίζει και εύκολο, πολύ εύκολο, και τελειώνει μέσα σε 2 ώρες και 1/4 περίπου εκεί. Εντάξει, γεμάτο, εντάξει, ούτε πολύ, ναι, ούτε λίγο. Όχι. Ναι. Και είναι γεμάτη εμπειρία, είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή το πώς γίνεται είναι πολύ απλό και πολύ ωραίο. Νούμερο 56 λοιπόν, Quartermaster General World War II Second Edition. Τέλεια. Λοιπόν, νούμερο 56 δικό μου είναι ένα παιχνίδι από την αγαπημένη μου εταιρεία. Aporta Games. Έχει να κάνει με ληστείες. Έχει να κάνει με ληστείες. Με ληστείες. Περίμενε. Έχουμε μια ομάδα κακοποιών. Το Burgle. Όχι, αυτό δεν είναι Aporta. Δεν είναι Aporta αυτό. Με ληστείες. Ναι, έχουμε μια ομάδα εκεί γκάνγκστερ, έτσι μια συμμορία ας πούμε, και χρησιμοποιεί ένα μηχανισμό από ένα παιχνίδι αγαπημένο, το Space Base. Δεν ξέρω αν το έχεις παίξει ποτέ το Space Base. Όχι, δεν το έχω παίξει. Για πες. Είναι το Bad Company. Bad Company. Λοιπόν, φυσικά μιλάμε για ένα παιχνίδι εισαγωγικό, θα το έλεγα. Ίσως ένα τσικ έτσι λίγο παραπάνω από εισαγωγικό, αλλά μια χαρά, το έχω παίξει και με νέους παίκτες, είναι τέλειο. Έχεις διαλέγει στην αρχή μια συμμορία, η οποία ενώνεται
με δύο ας πούμε έτσι, σαν tiles ας πούμε, αλλά χαρτόνι είναι τέλος πάντων. Που έχει ένα όνομα από τη μία, ένα όνομα από την άλλη, οπότε γίνεται κάτι συνδυασμοί τρελή, ξέρω εγώ. Lucky Ninjas παράδειγμα, ξέρω εγώ κτλ. Και έχει το art των χαρακτήρων είναι κωμικό. Έτσι, έχει πάρα πολύ όμορφο art το παιχνίδι. Και στην ουσία τι γίνεται, έχεις ένα board μπροστά και έχεις ένα αμάξι και προσπαθείς να φτάσεις στο τέλος με το αμάξι και υπάρχει και ένα περιπολικό από πίσω που σε κυνηγάει. Είναι σε στυλ σαν heist movie που λέμε, σαν ταινία που έχουν κλέψει. Πώς είναι το Italian Job. Λοιπόν, που προσπαθεί να ξεφύγει με τα κλοπημένα. Έχεις κάποια ζάρια και εσύ, σαν πρώτος παίκτης, θα ρίξεις αυτά τα ζάρια και θα χρησιμοποιήσεις και τα δύο τα αποτελέσματα, γιατί ο κάθε κακοποιός που έχεις μπροστά σου έχει έναν αριθμό από πάνω. Οπότε από αυτούς τους αριθμούς ο κάθε κακοποιός σου δίνει κάτι. Σου δίνει είτε ξέρω εγώ, να πάρεις μια κάρτα από ένα deck που έχει που σου δίνει κάτι. Σου δίνει να προχωρήσεις ένα το αμάξι. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι παίκτες εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να επιλέξουν και αυτοί, όχι και τα δύο νούμερα που θα βγουν, ένα από αυτά και να κάνουν και αυτοί ένα action. Ωραία. Το ωραίο που έχει είναι ότι όταν παίρνεις καινούργιες κάρτες, είναι ένα άλλο πρόσωπο του κακοποιού που είναι μέχρι τη μέση. Ωραία. Οπότε το προσθέτεις από πάνω από κάποιον και αλλάζουν οι ιδιότητες. Τα πόδια είναι, αλλά. Οπότε, άμα βάλεις 3-4 κάρτες από πάνω, φαίνεται σαν έναν κακοποιό που έχει κάτι πόδια και είναι πολύ ψηλός, αλλά η κάθε κάρτα σου δίνει παραπάνω. Οπότε σε εκείνο το νούμερο που είχες, ξέρω εγώ, πρώτα να κάνεις μία κίνηση, ας πούμε. Τώρα κάνεις πολλές κινήσεις, ας πούμε. Μπορεί να κάνεις και μία κίνηση και να πάρεις και κάτι κτλ. Επίσης, έχεις κάποιες κάρτες που είναι στην ουσία ληστείες και πρέπει να τις ολοκληρώσεις, δηλαδή να βρεις τα κλοπημαία, να τα βάλεις πάνω, να την ολοκληρώσεις και να την κρατήσεις. Γιατί κάνεις και ένα set collection από αυτά που σου δίνουν πόντους. Είναι ένα παιχνίδι πολύ γρήγορο, δηλαδή το πολύ σε 45 λεπτά έχεις τελειώσει. Ρίχνεις, κάνουν όλοι action, ρίχνει ο επόμενος, τρέχει συνέχεια. Πολύ ενδιαφέρον, ένα από τα πολύ αγαπημένα μας έτσι, φιλεράκια και εισαγωγικά παιχνίδια. Και δεν είναι άδικα αγαπημένη μου εταιρεία γιατί έχουν βγάλει πολλά διαφορετικά παιχνίδια. Ναι. Λοιπόν, οπότε νούμερο 56, Bad Company. Μάλιστα. Πάμε να πούμε γρήγορα για τον Γιάννη. Στο νούμερο 56 ο Γιάννης έχει ένα παιχνίδι από τη σειρά TAF. Ξέρεις ποια είναι τα παιχνίδια της σειράς TAF? Ναι, Τζόλκιν Τεκένου. Το είπες. Τεκένου Obelisk of the Sun. Δεν έχω ιδέα. Το έχει ο Γιάννης. Δεν έχει τύχει ποτέ να κάτσουμε να το παίξουμε. Όποιοι δεν το ξέρετε, είναι ένα παιχνίδι που έχει έναν οβελίσκο στη μέση και γύρω-γύρω έχει κάποιες περιοχές που μπαίνουν κάποιες ζάρια και γίνονται κάποια action. Η σειρά TAF, για όσους δεν το ξέρουν, είναι μια σειρά που έχουν βγάλει κάποιοι άλλοι βλαμμένοι, τέλος πάντων. Έχουν ένα μικρό προβληματάκι έτσι. Ο Λουτσιάνι είναι ένας από αυτούς. Έτσι. Είναι σίγουρα ένα medium προσχέδιο παιχνίδι. Δεν μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο είναι ελαφρύ. Αλλά πάντα σε κάθε παιχνίδι από αυτά βρίσκουν και ιδιαίτερους τρόπους για να χρησιμοποιούν τα ζάρια. Τα ζάρια. Δηλαδή θα σας πω και κάποια πράγματα αργότερα γι' αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε τεκχαίνουν στο νούμερο 56. Και πάμε ευθύς αμέσως στο νούμερο 55. Στο νούμερο 55 λοιπόν ήταν ένα παιχνίδι που για κάποιο λόγο ήταν εκτός κατοστάδας. Και απορείς? Ναι, απορώ. Θα καταλάβεις γιατί απορώ. Γιατί είναι ένα card-driven παιχνίδι. Ναι. Με τρώει η μύτη μου, θα φάω ξύλο. Μπορεί. Ωραία. Για 6 παίκτες. Card-driven, για 6 παίκτες, ναι. Όπου εξιστορεί σε 2 ώρες ή και 2 ώρες και 2,5 ώρες τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Τι έγινε, μάμα? Πολλά έχεις από αυτά. Είναι το Quartermaster General 1914. Τι διαφορά έχει με το άλλο? Γι' αυτό μου είπες ότι είναι περίεργη η λίστα. Ναι, είναι περίεργη η λίστα, γιατί μου έκατσαν τα 2 Quartermaster το ένα πάνω από το άλλο. Ναι. Εν τω μεταξύ το 1914 το θεωρώ ένα κλικ καλύτερο από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πολέμο. Όπως καταλάβαμε ήδη στη λίστα, είναι μια θέση από πάνω. Είναι λίγο πιο ξεκάθαρο στο πώς παίζει. Δεν είναι... Έχει ομοιότητες με το... Έχει πολλές ομοιότητες, παίζουν πολύ παρόμοια. Έχει άλλη, όχι πιο ξεκάθαρο, απλά έχει άλλη μια χρήση των καρτών, το πώς παίζουν. Είναι πάρα πολύ κοντά τα δύο παιχνίδια. Απλά
Το 14 είναι λίγο πιο σφιχτό σαν παιχνίδι. Okay. Είναι λίγο πιο. Δεν συγχωρεί τόσο λάθη. Παρ' όλα αυτά, ίσως επειδή το είχα παίξει πρώτο, γιατί ήταν πέρσι εκτός κατοστάδας, δεν ξέρω, να πω την αλήθεια. Δεν ξέρω γιατί το ψήφισα πέρσι τόσο καλά. Παρ' όλα αυτά είναι αυτό, δεν θα πω πάρα πολλά. Μοιάζουν πάρα πολύ και με το άλλο. Και υπάρχουν και άλλα στην ίδια οικογένεια παιχνιδιών, την Quartermaster General. Υπάρχουν, ας πούμε, και στην αρχαία Ελλάδα, από όσο ξέρω. Έχει και στον μέσο ψυχρού πολέμου. Δεν ξέρω τι διαφορές έχουν εκεί, δεν τα έχω παίξει. Αλλά είναι μια πάρα πολύ αγαπημένη σειρά και αυτό που μου αρέσει πολύ είναι αυτό που είπα και πριν. Πάρα πολύ γρήγορα παιχνίδια. Ναι, σε ναι. 2 ώρες και κάτι εξιστορείς όλο τον πρώτο ή το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Quartermaster General. Τέλεια. Λοιπόν, νούμερο 55 για μένα είναι ένα παιχνίδι που ανέφερα πιο πριν που μιλούσε για το Nucleum. Πες το. Το Barrage. Το Barrage. Δεν είχαν μεγάλη διαφορά. Ναι, δεν είχαν μεγάλη διαφορά. Το Nucleum ήταν στο 61, το Barrage είναι στο 55. Ναι. Εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι είναι πολύ κοντά, σχεδόν το ίδιο. Μ' αρέσει ένα κλικ περισσότερο το Barrage, μόνο και μόνο για το λόγο ότι το Barrage το έχω παίξει περισσότερες φορές. Σκέψου ότι είναι όμως τόσο κοντά μεταξύ τους και το άλλο το έχεις μόνο ένα play. Ναι. Νομίζω ότι αν παίξεις κι άλλο το Nucleum θα το προσπεράσει για την πλάκα. Σίγουρα. Λοιπόν, οπότε το Barrage το έχει ο Γιάννης, το έχουμε παίξει, είμαι σίγουρος ότι θα είναι πιο ψηλά στο Γιάννη. Είναι από τα αγαπημένα του worker placement παιχνίδια. Ναι, μ' άρεσε πάρα πολύ ό,τι κάνει, ιδιαίτερα ο μηχανισμός, ο ροντέλ που έχει, που περιμένεις στην ουσία και είναι πολύ στρατηγικό το πότε θα σου έρθουν οι εργάτες και τα υλικά που έχεις βάλει στο ροντέλ για να μπορέσεις να τα χρησιμοποιήσεις. Έχει πολλές θέσεις για εργάτες που μπορείς να βάλεις, αλλά όλο το ζουμί φυσικά είναι με το υδραγωγείο, το πώς πέφτει το νερό, πώς πρέπει στρατηγικά να βάλεις τα φράγματα. Εντάξει, μιλάμε τώρα για ένα πολύ involved παιχνίδι, έτσι δεν το συζητάμε, όπως είναι και το Nucleum, δεν είναι απλά παιχνίδια, θέλει κάποια plays για να το κάνεις master, αλλά σε απορροφάει, σε παίρνει μαζί του δηλαδή όταν το παίζεις, δηλαδή, όταν αρχίσεις και το καταλάβεις, αρχίσεις να σκέφτεσαι και να σ' αρέσει πάρα πολύ ό,τι κάνεις. Μπορεί να μην κερδίσεις στο τέλος, αλλά σου δίνει μια τόσο γεμάτη εμπειρία που σε αφήνει πολύ ικανοποιημένο. Δύο πράγματα δεν μου άρεσαν στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ένα είναι ότι πάλι μπορείς να γίνεις πολύ κακός με τον άλλον. Δηλαδή τα φράγματά σου και όλα αυτά μπορούν να μπουν σε σημείο που τον άλλον να τον καταστρέψεις, να τον πετάξεις εκτός παιχνιδιού. Και το δεύτερο, που είναι το πιο σημαντικό πράγμα που δεν μου άρεσε στον Barrage, είναι ότι ο πρώτος παίκτης, κάτω που υπάρχει το track με τον ηλεκτρισμό που το φορτίζεις, ο πρώτος παίκτης παίρνει πολλά bonus, δηλαδή ενώ σε αυτό το γύρο τα πήγε εξαιρετικά, πήρε ήδη πόντους, πήρε τέτοια, του δίνει και bonus στο παιχνίδι, ενώ αν δεν τα είχες πάει καλά, μπορεί να μην πάρεις και τίποτα. Ναι, παίζει. Ουσιαστικά είναι το αντίστροφο ενός catch-up mechanism. Δηλαδή τον πρώτο τον δίνει κι άλλα και τον τελευταίο τον αφήνει πίσω. Αυτό είναι από τα πράγματα έτσι που μου κλώτσισαν λίγο όταν το παίξα. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε νούμερο 55, Barrage, και πάμε να δούμε του Γιάννη. Για να δούμε. Νούμερο 55 ο Γιάννης. Εντάξει, εδώ έχουμε να πούμε. Ο Γιάννης εδώ θέλει να το παίξει πολύ αυτό το παιχνίδι, μου το έχει πει πολλές φορές. Είναι ακριβώς πίσω από το κεφάλι του στα δεξιά, σε ένα big box που έχω πάρει, είναι το role player. Ναι. Είναι το role player. Το role player εντωμεταξύ το έχω, γιατί πρώτη φορά το παίξα κάτω στο Γιάννη στην Πάτρα. Ο Γιάννης μου το έδειξε δηλαδή και από τότε το πήρα και εγώ πριν από αρκετά χρόνια, έτσι, γιατί είναι παλιό παιχνίδι. Έχω πάρει όλα τα expansion, έχω πάρει το big box, έχω πάρει τα πάντα, insert, τα πάντα. Δεν έχω αφήσει τίποτα. Είναι ένα παιχνίδι που είναι βασισμένο στο Dungeons & Dragons. Μόνο και μόνο, οι μόνες ομοιότητες που έχουν είναι στους χαρακτήρες και στον τρόπο που τους φτιάχνεις, που παίρνεις κάποιες κάρτες και έχουν κάποιο χαρακτήρα, κάποια προσωπικότητα κτλ. Και τελειώνουν εκεί οι ομοιότητες. Γιατί από εκεί και μετά είναι ένα παιχνίδι αρκετά thinky που προσπαθείς να μανιψουλάρεις τα ζάρια σε κάθε ιδιότητα. Έχει ας πούμε strength, dexterity κτλ. Πρέπει να βάλεις τα ζάρια σου με αυτόν τον τρόπο ώστε να βγάζουν ένα συγκεκριμένο άθροισμα. Και πιστέψτε με, όσο εύκολο ακούγεται, όταν πας να το κάνεις, δεν είναι τόσο εύκολο. Μαζεύεις για το χαρακτήρα σου πανοπλίες με κάρτες που παίρνεις από εδώ, οπότε προσπαθείς να κάνεις σετάκια από πανοπλίες που θα σου δώσουν πόντους στο τέλος.
Και αυτό που σας λέω είναι το βασικό παιχνίδι. Όταν βάλεις και το Monsters and Minions μέσα, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ωραία γιατί στο τέλος παλεύεις και με ένα τέρας. Μάλιστα. Έτσι. Οπότε πρέπει να έχεις μαζέψει πράγματα, να έχεις μαζέψει πληροφορίες για το τέρας και παλεύεις. Ακόμα πιο ενδιαφέροντα γίνεται και στο άλλο εξπάσιο, αλλά θα μιλήσουμε άλλη στιγμή. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, οπότε νούμερο 55 του Γιάννη, role player. Νούμερο 54. Για πάμε. Στο νούμερο 54 είναι ένα καινούριο παιχνίδι, το έπαιξα επίσης φέτος πρώτη φορά. Ένα παιχνίδι το οποίο είναι... Άντε θα το πω, μου το έδειξες εσύ. Είναι από τον πολιούχο αυτού του καναλιού. Όχι. Τον πολιούχο. Όχι. Από τον Μάρτιν Γουάλλας. Από τον Μάρτιν Γουάλλας και στο εξαγώ Άνω 1800. Μπράβο. Άνω 1800. Άνω 1800, ένα υπέροχο resource... Ναι, είναι resource management. Resource management και θα το έλεγα, πώς το λέμε την αλλαγή resource... Προσπαθείς να μετατρέψεις τα resources από τα πιο φτηνά στα πιο ακριβά. Ουσιαστικά, εντάξει, management ας πούμε, έτσι. Πήγα να πω κάτι πιο εξεζητημένο, αλλά δεν βγήκε. Και εξαιρετικό παιχνίδι. Το κάνει με πάρα πολύ ωραίο τρόπο αυτό που κάνει. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές επάνω στο ταμπλό, το τι θα πάρω και τι θα κάνω, αλλά είναι όλα πολύ ξεκάθαρα. Είναι πολύ ωραία δομημένα όπως είναι. Υπάρχουν στόχοι που μπορείς να πετύχεις για το τέλος του παιχνιδιού, όπου παίρνεις περισσότερους πόντους όταν το κάνεις προφανώς αυτό. Τι να πω για το συγκεκριμένο παιχνίδι, δεν ξέρω, δηλαδή όταν το παίζεις, στην αρχή την πρώτη φορά νιώθεις λίγο πνιγμένος. Λες, ωραία φίλε, τι να πρωτοκάνω τώρα, είναι τόσα πολλά. Όταν βάλεις ένα στόχο και όταν τον θέσεις μπροστά σου και αποφασίσεις τι θα κάνεις, στην αρχή νιώθεις έτσι ότι είναι σαν ένα τρένο που ξεκινάει αργά και σιγά σιγά παίρνει φόρα και μετά αρχίζεις και τρέχεις. Εξαιρετικό παιχνίδι. Φυσικά το πιο ιδιαίτερο να πούμε είναι και το μεταξύ των παικτών. Ότι γίνεται γιατί μπορεί κάποιος να έχει φτιάξει μια επιχείρηση και εσύ να χρησιμοποιήσει την επιχείρηση του. Αυτός παίρνει ένα gold που εσύ χρησιμοποιείς, ας πούμε, την επιχείρησή του, αλλά επειδή έχεις κάποιες κάρτες στο χέρι και προσπαθείς, στην ουσία αυτό που προσπαθείς να κάνεις στο παιχνίδι είναι να φύγουν οι κάρτες από το χέρι σου. Όμως κάθε φορά που παίρνεις καινούριους εργάτες, έρχονται οι κάρτες στο χέρι σου. Οπότε γίνεται συνέχεια αυτό. Διώχνεις, παίρνεις. Αλλά κάποιες φορές κάποιες επιχειρήσεις δεν μπορείς να τις φτιάξεις όλες. Τις χρησιμοποιείς από όλο παίκτη και το θέμα είναι ότι κάθεσαι εκεί μπροστά, βλέπεις και λέει ρε παιδιά, έχει κανένα εργοστάσιο ας πούμε για μένα. Ναι, εγώ έχω. Ωραία. Τέλεια. Πάρε τον gold σου εσύ. Να κάνω εγώ τη δουλειά μου. Το χρησιμοποιώ εγώ, αυτό ξέρω εγώ. Ρε παιδιά, έχει κανένα τέτοιο. Ναι, είναι όλη την ώρα αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά εντάξει, άσχετα από αυτό, το παιχνίδι έχει πολύ βαθιά στρατηγική. Ναι. Έχει πολύ βαθιά στρατηγική. Είναι πολύ ξεκάθαρο όπως είπες. Όταν ξεκινήσει και καταλαβαίνεις τι είναι αυτό που βλέπεις, είναι ξεκάθαρο. Αλλά έχει και τρόπους για την νίκη. Δηλαδή μπορείς να πάρεις πολλά paths. Δεν είναι κάθε φορά θα κάνω συγκεκριμένο τρόπο. Όπως επίσης δεν υπάρχουν όλα άπειρες φορές. Ναι. Μπορεί να θέλεις να πάρεις κάτι και να έχεις ας πούμε. Για την ακρίβεια, όλα τα εργοστάσια δύο φορές. Άρα, όταν παίζεις με παραπάνω παίκτες, αν σου πάρει κάποιος αυτό που ήθελες, τελείωσε. Θα πρέπει να εκμεταλλεύεσαι το δικό του. Άρα θα παίρνει τέτοιο. Άρα έχεις δύο τρόπους που μπορείς να σκεφτείς. Μπορείς να σκεφτείς ότι ξέρεις τι, θέλω να κάνω κάτι, άρα ας το πάρω σαν εργοστάσιο να το έχω να με ωφελεί, ή βλέπω ότι οι άλλοι πάνε να κάνουν κάτι. Μήπως να πάρω το εργοστάσιο να ωφελούμε από τις δικές τους κινήσεις. Ναι, έχει και τις δύο νοοτροπίες και μου άρεσε πολύ αυτό. Ναι. Και έχω ακούσει ότι είναι βασισμένο σε ένα πολύ επιτυχημένο video game που δεν έχει τύχει να το παίξω. Πολύ γνωστό video game, πολύ πετυχημένο. Δεν έχει τύχει να το παίξω. Πολύ γνωστό. Για PC δηλαδή. Είναι πολύ γνωστό. Ναι. Στο νούμερο 54 λοιπόν, Άνω 1800. Ωραία. Λοιπόν, νούμερο 54 δικό μου είναι ένα παιχνίδι που το πήρα. Δεν έχω πολλούς μήνες που το πήρα. Πρέπει να έχω κανένα δίμηνο, τρίμηνο. Και ανέβηκε σε αυτή τη θέση. Έχω αρκετές παρτίδες. Είναι solo παιχνίδι. Το Witchcraft. Το Witchcraft, ναι. Λοιπόν, είναι από τους δημιουργούς του Resist. Όσοι έχετε παίξει το Resist. Χρησιμοποιεί πολύ παρόμοιους μηχανισμούς, αλλά ας πούμε ότι πάει και ένα βήμα παραπάνω. Έχει ένα story το οποίο το βγάζει εν μέρη σε αυτά που κάνεις. Δηλαδή είσαι σε ένα χωριό στο οποίο έρχονται κάποιες μάγισσες για τις οποίες οι κάτοικοι είναι προκατηλημένοι
για αυτές τις μάγισσες, αλλά εσύ προσπαθείς με την ομάδα από μάγισσες που έχεις να τους κάνεις να αλλάξουν γνώμη. Οπότε υπάρχουν κάποιοι jurors πάνω-πάνω που προσπαθείς να τους πείσεις ότι εσύ κάνεις καλό στο χωριό τους. Μάλιστα. Ο κάθε juror που έχει πάνω, βγάζεις 3, έχει 2 κάρτες από πάνω, οι οποίες δεν φαίνονται. Και έχουν αριθμούς, αν θυμάμαι καλά, από το 1 στο 5. Οπότε... ουσιαστικά αντί να έχεις όπως είναι στο Resist που έχεις απέναντί σου τους, τα αντίπαλα στρατεύματα, ας πούμε, εδώ έχεις τους jurors. Okay. Και προσπαθείς κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού κάποιες κάρτες να τις αποκαλύψεις για να δεις πόσο πρέπει να είναι το level που πρέπει να φτάσω στον κάθε juror για να τον πείσω. Οπότε πρέπει να φτάσεις σε ένα ικανοποιητικό level, πρέπει να κάνεις πράγματα για να βοηθήσεις το χωριό, αλλά η κάθε κάρτα που προσπαθείς να βοηθήσεις το χωριό από κάτω σου έχει και κάποιους κινδύνους που πρέπει να τους προσπεράσεις, κάποιους εχθρούς, κάποιους βοηθούς που μπορείς να τους πάρεις μαζί σου. Αυτό που μου αρέσει σε αυτό το παιχνίδι, που μου αρέσει πάρα πολύ, αυτή τη στιγμή δηλαδή, αν κάνω κάποια στιγμή ένα με top 10 solo, παίζει να είναι και στη δεκάδα μου, γιατί έχω ξεκινήσει και το campaign και μου αρέσει πάρα πολύ, έχει και ένα campaign μέσα, είναι ότι όταν θα πας να περάσεις μια αποστολή, δεν υπάρχει περίπτωση να καταφέρεις να βγάλεις όλες τις κάρτες εκτός, από αυτές που είναι κάτω δηλαδή, τους κινδύνους. Και εκεί είναι που πρέπει να κάνεις τις δύσκολες επιλογές σου. Πρέπει δηλαδή να ξέρεις κάθε στιγμή ποιες κάρτες θα αφήσεις για να σου κάνουν κακό και ποιες θα πρέπει να κερδίσεις. Έχει επίσης κάτι πολύ καλό το ότι υπάρχουν κάποιες κάρτες που εμφανίζονται που σου λέει ότι άμα δεν τη βγάλεις αυτή την κάρτα, δεν μπορείς να την νικήσεις την αποστολή. Οπότε πρέπει αναγκαστικά να πάει να βγάλεις αυτή την κάρτα για να συνεχίσεις με τις υπόλοιπες. Αλλά το παιχνίδι έχει πολλούς τρόπους για να χάσεις και πρέπει αυτούς τους 3-4 τρόπους να τους έχεις συνέχεια στο μυαλό σου για να προσπαθήσεις να μην χάσεις. Έχει αρκετή σκέψη, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην αρχή που έχεις 24 μάγισσες που έχουν διπλή ιδιότητα, όπως είναι και στο Resist. Τις κάνεις είτε από την κρυφή μεριά είτε από τη φανερή. Η φανερή είναι πιο δυνατή, αλλά τη χάνεις μετά. Τη χάνεις μετά, πηγαίνει εδώ, αλλά μπορείς με άλλους τρόπους να την ξαναπάρεις πίσω. Κάποιες από αυτές τέλος πάντων. Είναι στην αρχή που κάνεις το ξεκαθάρισμα 12 κάρτες που θα κρατήσεις, 12 κάρτες που θα βάλεις στην άκρη να είναι το pile το οποίο μπορείς να κάνεις recruit καινούργιες μάγισσες. Εκεί είναι όλο το ζουμί. Το τι κάρτες θα κρατήσεις στην αρχή παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Από ό,τι καταλαβαίνω, παίζει σε τεράστιο βαθμό σαν το Resist. Ναι, σε τεράστιο βαθμό σαν το Resist, απλά είναι διαφορετικό το θέμα. Εμένα δεν είμαι τόσο πολύ με τον πόλεμο, να πω την αλήθεια. Οπότε γι' αυτό και το Resist δεν το είχα τόσο. Μ' άρεσε πολύ όταν το είδα να παίζει. Όταν βγήκε αυτό, δεν μ' αρέσει το θέμα με τις μάγισσες, πήγα και το τσίπησα κατευθείαν. Witchcraft, ένα πολύ ωραίο solo παιχνίδι. Στο νούμερο 54. Λοιπόν, νούμερο 54 του Γιάννη είναι ένα παιχνίδι που το έχει παρουσιάσει στο κανάλι, έχει playthrough και λέγεται City of the Big Shoulders. Ναι. Λοιπόν, το έχεις παίξει, Γιάννη? Ναι, το έχω παίξει. Ναι. Λοιπόν, ό,τι θυμάμαι τώρα θα πω, γιατί έχει καιρό που το παίξα. Θυμάμαι ότι μου άρεσε, αλλά ήταν βαρύ παιχνίδι. Λοιπόν, αυτό που θυμάμαι είναι ότι είναι μία μίξ. Είμαστε υποτίθεται στο Σικάγο μετά τη μεγάλη φωτιά που έγινε και κατέστρεψε την πόλη και προσπαθούμε σαν επενδυτές και σαν επιχειρηματίες να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη ξανά της πόλης. Γίνονται αγοροπολισίες μετοχών. Υπάρχει worker placement στοιχείο που βάζουμε εργάτες και παίρνουμε, κάνουμε κάποια action κλπ. Έχει ένα ωραίο στοιχείο όπου μπαίνουν κάποιες κάρτες πάνω σε ένα ταμπλό με action και κάθε φορά αλλάζει αυτό. Δεν είναι πάντα το ίδιο. Η αλήθεια είναι ότι έχει σβήσει αρκετά από τη μνήμη μου. Θυμάμαι ότι μου είχε αρέσει, αλλά είναι από αυτά τα παιχνίδια που θέλουν επανάληψη. Θέλουν παρτίδες, γιατί δεν είναι αυτό που το έπαιξες μια φορά, τελείωσε, μπήκε αμέσως στο μυαλό σου. Ξέρεις, δηλαδή λες ρε παιδί μετά από ένα play είσαι fluent μετά, δηλαδή μπορείς να το παίξεις άνετα. Όχι, θέλει επαναλήψεις. Και είναι ένα mix. Θυμίζει η αγορά, ο τρόπος που χειρίζεται τις. Γιατί αγοράζει μετοχές και τέτοια, όπως είπαμε, έχει χρηματιστήριο, σαν τα 18, 1800. Δηλαδή είναι βαρύ παιχνίδι. Αλλά θυμάμαι ότι είναι έτσι πολύ ζουμερό, πολύ, πολύ γεμάτο. Το είχα παίξει στη Γιάφκα και πρέπει να το ξαναπαίξω. Για να το θυμηθώ, γιατί αλήθεια δεν το θυμάμαι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Πού είμαστε? Είμαστε στο 53. 53. Έχουμε φτάσει στο 53 με σχέ και θα πω ότι το επόμενο παιχνίδι ήταν στη θέση 59, ανέβηκε 6 θέσεις. Σχεδόν το ίδιο δηλαδή. All time classic πλέον. Ένα παιχνίδι το οποίο έχει πολλή ενέργεια μέσα του.
Α, είναι το. Πες το. Παλιό. Παλιό παιχνίδι. Το. Στέφαν Φέλντ. Στέφαν Φέλντ, ναι. Πες το τώρα. Όχι, συγγνώμη. Όχι Στέφαν Φέλντ. Φρίντμαν Φρίς. Θυμάμαι το εξώφυλλο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Θα βοηθήσω λίγο ακόμα. Θα σου δώσω και το πρώτο γράμμα. Ποιο? Π. Τίποτα. Power Grid. Power Grid. Ναι, Να σου δώσω ή να μην σου δώσω πόντο? Όχι. Μισό. Το Power Grid λοιπόν είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι, το οποίο θα έλεγα ότι είναι και εισαγωγικό μέχρι ένα σημείο. Δηλαδή με πολύ σχετικά απλούς μηχανισμούς σε βοηθάει να μπεις στο οικονομικό στοιχείο. Έχει μια πάρα πολύ ωραία αγορά υλικών και αυτό που κάνουμε είναι ότι είμαστε επιχειρηματίες οι οποίοι έχουμε εργοστάσια ηλεκτρικής ενέργειας, απλώνουμε το δίκτυό μας, τις γραμμές στις πόλεις της Αμερικής ή της Γερμανίας που είναι ας πούμε, το βασικό παιχνίδι, υπάρχουν και άλλοι χάρτες που μπορεί κάποιος να βρει με expansion, και απλώνουμε τις γραμμές μας και στη συνέχεια πρέπει να έχουμε τα απαραίτητα εργοστάσια έτσι ώστε αυτό το δίκτυο να το ηλεκτροδοτήσουμε. Δεν το έχεις παίξει? Όχι. Δυστυχώς, ναι. Είναι classic, το ξέρω στο παιχνίδι, αλλά δεν έχει τύχει να το παίξω. Πολύ ωραίο παιχνίδι, έχει πολύ ωραία λογική, έχει διάφορα ωραία στοιχεία. Δηλαδή, ξεκινάμε με δημοπρασία αρχικά. Βγαίνουν τα εργοστάσια και κάνουμε δημοπρασίες. Το κάθε εργοστάσιο έχει άλλη. Πώς το λένε, παράγει ενέργεια με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, κάποια εργοστάσια είναι με λιγνίτη, κάποια είναι με πετρέλαιο, κάποια είναι με σκουπίδια, κάποια είναι με ουράνιο. Ναι. Υπάρχουν φυσικά και τα εργοστάσια ας πούμε, με αιωλική ενέργεια ή με ξέρω εγώ τι άλλο. Και πρέπει να αγοράζεις τα ανάλογα εργοστάσια και το κάθε εργοστάσιο έχει μια αλφα δυνατότητα. Σου λέει ότι μπορεί να ηλεκτροδοτήσει μέχρι και 2 πόλεις. Ναι, okay. Το επόμενο μέχρι 3 πόλεις. Ναι, όμως αυτά το καθένα όσο μπορεί θέλει και το ανάλογο καύσιμο. Και μετά υπάρχει μια αγορά καυσίμου όπου μπορείς να πας και να πάρεις λιγνίτες. Αν πολλά άτομα έχουν αγορά λιγνίτη, γίνεται με μια ανάστροφη σειρά. Ο παίκτης δηλαδή, που έχει μείνει πιο πίσω, να το πω έτσι, αγοράζει πρώτος την αγορά. Ωραία. Όσο περισσότερα ας πούμε, κάρβουν να αγοράσεις, τόσο αδειάζουν από την αγορά, τόσο πιο πολύ ακριβένουν μετά. Και υπάρχει έτσι αυτή συνεχώς το πάρε δώσε, το πάνε έλα, ακόμα και σε ποια πόλη θα συνδέσω, ποια θα είναι η επόμενη πόλη που θα συνδέσω το δίκτυό μου, παίζει καθοριστικό ρόλο γιατί έχει το ανάλογο κόστος. Έχει τέλη σύνδεσης από πόλη σε πόλη και η ίδια η πόλη θέλει επίσης να πληρώσεις για να μπεις. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχει ίσως λίγο το πιο περίεργο endgame. Γιατί σε όλο το παιχνίδι μαζεύεις λεφτά, τα επενδύεις και μεγαλώνεις το δίκτυο και παίρνεις εργοστάσια. Στο τέλος του παιχνιδιού λοιπόν, αν παίζουν ας πούμε, ξέρω, νομίζω από 4 και πάνω, σου λέει ότι όποιος παίκτης χτίσει τη 17η πόλη, το 17ο κτίριο, εκείνος θα είναι ο τελευταίος γύρος του παιχνιδιού και στον τελευταίο γύρο όποιος παίκτης καταφέρει να ηλεκτροδοτήσει τις περισσότερες πόλεις είναι ο νικητής. Μάλιστα. Δηλαδή εγώ μπορεί να έχω χτίσει 17 πόλεις, αλλά στον τελευταίο γύρο δεν έχω να ηλεκτροδοτήσω και τις 17. Και ηλεκτροδοτήσεις εσύ τις 15 και εγώ 14. Άρα στην ουσία πρέπει να έχεις μια ισορροπία στο πόσες πόλεις θα φτιάξεις. Πρέπει πάντα να φτιάξεις ούτε πολλές ούτε λίγες. Πρέπει πάντα να είσαι εκεί στο όριο. Ναι. Και είναι πολύ ενδιαφέρον, απλά είναι ιδιαίτερο ο τρόπος που τελειώνει το παιχνίδι. Εντάξει, ωραία. Αυτό. Νούμερο 53 λοιπόν, Power Grid. Ένα all-time classic. Λοιπόν, νούμερο 53, δικό μου, είναι ένα παιχνίδι με ζάρια. Πολλά ζάρια. Στο διάστημα. Είναι ένα remake ενός πολύ κλασικού παιχνιδιού, απλά με ζάρια. Είναι το Tom Lehman, το είχα αναφέρει πριν που μιλούσα για το Res Arcana. Δεν με προσέχεις που μιλάω. Δεν ήταν στην προηγούμενη δεκάδα. Ναι, στην προηγούμενη δεκάδα που είχαμε μιλήσει. Ναι. Για πες. Είναι το Roll for the Galaxy. Και είχες πει ότι έχει κάνει και το Race for the Galaxy. Ναι. Είναι το Roll for the Galaxy. Okay. Δεν έχω φυσικά το Race for the Galaxy. Έχω το Roll for the Galaxy που έχει αρκετές ομοιότητες, απλά έχει και τα ζαράκια. Είναι ένα. Μου άρεσε περισσότερο από το Race, το Roll. Δεν τρελάθηκα για κανένα από τα δύο. Εμένα είναι ένα από τα παιχνίδια που επειδή δεν μ' αρέσει η αδιάδα. Μ' αρέσει δηλαδή με πιο πολλούς παίκτες. Ναι, δυστυχώς είναι και αυτό ένα παιχνίδι, αλλά έχει ανέβει αρκετά ψηλά γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνει. Μ' αρέσει όλο αυτό το gimmick που γίνεται στο τραπέζι με τις κούπες που
που βάζεις μέσα τα ζάρια, την κουνάς και την κάνεις εδώ κάτω και βλέπουμε τα ζάρια. Που έχεις το κρυφό εδώ πέρα το μπανεράκι και κανονίζεις πού θα βάλεις τα action ώστε να μην ξέρει ο άλλος. Παιχνίδι που δεν πρέπει να έχεις άτομο που κλέβει στο τραπέζι. Ναι. Όντως, γιατί μπορεί από εκεί πίσω να σου γυρίσει τα ζάρια και ό,τι θέλει. Έχει πολλές ομοιότητες με το Race for the Galaxy, που απλά είναι με κάρτες στο Race for the Galaxy. Έτσι. Απλά μου αρέσει περισσότερο σαν παραγωγή, μου αρέσει περισσότερο με τα διάφορα χρωματιστά ζάρια που έχει. Είναι καλύτερο. Νομίζω ναι, ότι είναι πολύ πιο όμορφο. Και είναι και καλύτερο, εμένα μου αρέσει πιο πολύ και στο gameplay του. Ναι. Δηλαδή από το Race το βρήκα καλύτερο είναι το πιο ρόλο. ξεκάθαρο, έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Το rulebook. Ναι, επειδή μου το μάθανε δεν το διάβασα. Ναι, το rulebook, παιδιά, μέχρι να το μάθω. Έφτιασα αίμα, ναι. Ναι, μέχρι να το μάθω. Δεν είναι πολύ. Όχι να το πω κακογραμμένο. Νομίζω ότι δεν τα έχουν βάλει σε μια ωραία συνοχή, ρε παιδί μου, για να καταλάβεις. Αλλά από τη στιγμή που θα το καταλάβεις το παιχνίδι. Λες αυτό ήθελες να πεις, ρε φίλε. Μετά είναι όλα πολύ εύκολα, ξέρω εγώ. Έτσι, ενώ στην αρχή λες. Όχι, είναι πανεύκολο παιχνίδι. Ναι. Στο πώς παίζει, είναι πανεύκολο. Και είναι από τα πολύ αγαπημένα μου παιχνίδια που δεν μπορώ, ας πούμε, να τα παίξω συχνά γιατί δεν βρίσκω παίκτες. Το είχα παίξει ψιλοπρόσφατα, γι' αυτό το λόγο, επειδή είχα πολύ προσφέρει τη μνήμη μου, κατάφερα να ανέβει μέχρι αυτή τη θέση. Οπότε, νούμερο 53, Roll for the Galaxy. Μάλιστα. Για να δούμε τι διάλεξε ο Γιάννης. Πάμε στο Γιάνναρο. Νούμερο 53 μου λέει Betrayal Legacy. Οκ. Betrayal. Το Betrayal on the House on the Hill είναι ένα. Υπάρχει σε Legacy. Υπάρχει σε Legacy. Πόσα Legacy έχει παίξει αυτό το παιδί? Έχει παίξει αρκετά τελικά. Πολλά. Ο Γιάννης βασικά παίζει να τα έχει παίξει σχεδόν όλα. Γιατί τα Legacy δεν είναι και πάρα πολλά παιχνίδια. Pandemic δεν ξέρω αν έχει παίξει. Γιάννη, σε ποια διάβασα δεν έχει παίξει Pandemic. Δεν ξέρω. Εκτός αν δούμε στη λίστα πιο πάνω. Ναι, αλλά έχει παίξει αρκετά. Έχει παίξει πολλά Legacy. Λοιπόν, ξέρεις τίποτα για τον Betrayal? Αυτό που ξέρω για τον Betrayal είναι ότι είμαστε ένα group από άτομα και στο κανονικό, στο Betrayal on the House on the Hill, υποτίθεται ότι μπαίνουμε μέσα σε μια έπαυλη και κάποια στιγμή ένας από αυτούς γίνεται ο κακός της υπόθεσης και κυνηγάει τους άλλους. Και ανάλογα το σενάριο, το οποίο δεν το ξέρουν οι πολλοί, ο ένας ξέρει, ας πούμε, τα win conditions και τα lose conditions. Τώρα στο Legacy πώς το κάνει αυτό, η αλήθεια δεν το ξέρω. Θα μας πει ο Γιάννης. Οπότε τελειώσαμε με και το νούμερο 53. Πάμε στο νούμερο 52. Πάμε στο 52. Το νούμερο 52 είναι ένα παιχνίδι το οποίο ήταν στη θέση 41 πέρσι, έπεσε 11 θέσεις. Ένα βαρύ παιχνίδι του φίλου μας του Πορτογάλου, του τρελού Πορτογάλου. Ποιος είναι ο τρελός Πορτογάλος? Ποιος είναι Πορτογάλος? Σχεδιαστής. Yes. Γνωστός. Πανσύγνωστος. Λασέρδας. Σωστά. Ναι. Άρα είναι το Λισμπόα. Μπράβο. Είναι το Λισμπόα. Ναι. Το Λισμπόα μ' αρέσει για διάφορους λόγους. Δεν το έχω παίξει, θέλω πολύ να το παίξω. Ναι. Ένας πολύ βασικός λόγος είναι ότι έχει ένα city building στοιχείο και επίσης γενικά όποιος έχει παίξει λασέρντα παιχνίδια, αυτό που βρίσκει και είναι εξαιρετικό είναι το γεγονός ότι ξεκινάς και στην αρχή κάνεις ένα-δύο action στο γύρο σου και μετά όταν φτιάξεις τη μηχανή σου, έτσι, φτιάξεις, να το πω έτσι, τον τρόπο που κάνεις τα action, αρχίζεις και κάνεις combo. Και κάνεις ένα και ουσιαστικά γίνεται διπλό το action, γίνεται τριπλό το action. Δηλαδή αυτό είναι το πολύ ωραίο. Στο Λισμπόα λοιπόν υποτίθεται ότι είμαστε στην εποχή όπου έχει καταστραφεί η πόλη της Λισαβόνας από έναν μεγάλο σεισμό και προσπαθούμε πάλι ως επιχειρηματίες και ως τέτοιο να ανοικοδομήσουμε την πόλη. Και αυτό που κάνουμε είναι ότι πηγαίνουμε στους διάφορους ευγενείς της πόλης, στο δήμαρχο ξέρω εγώ κλπ. Και κάνουμε κάποια actions και σιγά σιγά αρχίζουμε και να οικοδομούμε την πόλη. Υπάρχουν πολλοί τρόποι που παίρνεις πόντους, θέλει καλή διαχείριση των χρημάτων, γιατί είναι σφιχτό παιχνίδι και στα χρήματα, πανέμορφη παραγωγή και λασέρντα. Βαρύ παιχνίδι, αρκετά θεματικό και όταν καταλάβεις τι είναι αυτό που κάνεις, όλα αρχίζουν και κουμπώνουν, βγάζουν νόημα. Θέλω πάρα πολύ. Γενικά είναι πολύ ωραίες εμπειρίες τα παιχνίδια του Λασέρντα. Αυτό που θα έλεγα απλά είναι ότι είναι δύσκολη η εισαγωγή σε ένα παιχνίδι του. Ναι. Δηλαδή εκεί είναι που είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Όταν αρχίζεις να παίζεις, βγάζουν όλα νόημα, κάνεις πολύ ωραία πράγματα
Απλά ο Λασέρντα έχει αυτό το πρόβλημα ότι αν αφήσει ένα παιχνίδι και δεν το παίξει για λίγο καιρό, θέλει ξανά διάβασμα σχεδόν από την αρχή. Ναι. Δηλαδή είναι δύσκολο. Νούμερο 52 λοιπόν, Λισμπόα. Λοιπόν, νούμερο 52 δικό μου είναι ένα παιχνίδι από τη σειρά TAF. Έτσι. Ποιο άλλο έχει, είπαμε Τζόλκιν. Είπαμε Τεκένου. Τζόλκιν δεν γίνεται να είναι τόσο κάτω. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι. Το Τεκένου είπε ότι δεν το ξέρει. Ναι. Υπάρχει το Τεοτιχουακάν. Αυτό είναι. Okay. Τεοτιχουακάν λοιπόν, City of Gods. Το οποίο όταν είχε βγει, έχει κάποια χρονάκια που είχε βγει, είχε γίνει ντόρος. Ακόμα και πριν βγει, άκουγα για ένα παιχνίδι που είναι πολύ ιδιαίτερο κτλ. Και όντως όταν το πήρα δεν απογοήτευσε. Το ιδιαίτερο που έχει είναι ο τρόπος που χρησιμοποιεί τα ζάρια σαν εργάτες. Φυσικά μίλησα πριν για τη σειρά TAF που είχε τότε Χένο ο Γιάννης. Δεν είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι βαρύ. Έτσι, δεν είναι ελαφρύ παιχνίδι. Έχει έναν ωραίο μηχανισμό που γυρνά στους εργάτες γύρω-γύρω σε διάφορες περιοχές στο χάρτη. Έχουν συγκεκριμένες κινήσεις οι εργάτες σου. Εκεί που θα πέσουν, άμα βρεις άλλα ζάρια, θα πρέπει, άμα είναι ζάρια άλλου παίκτη, να πληρώσεις για αυτά τα ζάρια. Επίσης, αν πέσεις σε δικά σου ζάρια, μπουστάρεις πιο πολύ το action σου. Άμα δηλαδή πέσεις σε ένα ήδη υπάρχουν ζάρι που βρίσκεται εκεί. Και το πολύ ωραίο χαρακτηριστικό που έχει είναι ότι όσο προχωράς, τα ζάρια σου ανεβαίνουν σε αξία. Και σε κάποια φάση γίνεται κάτι σαν, πώς να το πω, σαν αναγέννηση. Δηλαδή από το εξάρι που έχει φτάσει, ας πούμε, το ζάρι, ξαναπέφτει στον άσο, γίνονται κάποια πράγματα που παίρνεις κάποια μπονουσάκια και το ξαναγυρνάς στην αρχική του μορφή, δηλαδή στο 1, και το ξαναπέσεις από την αρχή μέχρι να αρχίσει να ανεβαίνει πάλι. Όλο αυτό φυσικά γίνεται φτιάχνοντας ταυτόχρονα και μία πυραμίδα στο κέντρο, που πρέπει να βάλεις τα υλάκια πάρα πολύ όμορφα που έχει για να φτιάξεις την πυραμίδα και να κολλήσεις κάποια σύμβολα για να πάρεις bonus. Γενικά το παιχνίδι είναι πάρα πολύ involved. Έχεις πολλά πράγματα να σκεφτείς, βαθιά στρατηγικό. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο το είχα λιώσει στην αρχή. Προσπάθησα μετά να το παίξω λίγο solo. Το solo δεν παίζεται, παιδιά. Ναι, έχω ακούσει ότι έχει κακό solo. Δεν παίζεται. Αν και το έχει κάνει ο Τούρτσι, νομίζω, το solo. Έτσι, που είναι master στα solo. Ουσιαστικά... Αλλά νομίζω ότι αυτό κουράζει πάρα πολύ. Ναι. Κουράζει πάρα πολύ. Δηλαδή και στο να το διαβάσεις και στο να το εφαρμόσεις. Στο Γιάννη, περιπτώσει στην Πάτρα, δεν του φαίνεται τόσο πολύ. Έτσι, αλλά εμένα, ναι. εγώ προσωπικά, σας λέω τη γνώμη μου, δεν θα το πρότεινα για solo αυτό το παιχνίδι. Με 2, 3, 4 άτομα είναι μια χαρά. Παίζει πάρα πολύ ωραία. Αν κάτσεις και το κάνεις κάποιες παρτίδες, σου βγάζει έτσι μια ωραία βαθιά στρατηγική που σε ικανοποιεί πάρα πολύ. Γι' αυτό το λόγο, επειδή έχω και αρκετά play σε αυτό το παιχνίδι, έχω και κάποια expansions. Έχω πάρει και τα expansion που βάζει ασύμμετρες δυνάμεις, όπου το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον. Είναι σε αυτή τη θέση. Έχω ακούσει τόσο καλά λόγια για αυτό το παιχνίδι που θέλω να το δοκιμάσω. Απ' την άλλη, εσένα που σου αρέσουν τα crunchy Euro, δηλαδή επειδή τον έχω δει, δηλαδή όταν θα παίξουμε, όταν τον δω ότι αρχίζει και βάζει το χέρι έτσι και αρχίζει και σκέφτεται, καταλαβαίνω ότι αυτό το παιχνίδι αρχίζει και του αρέσει. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Νομίζω ότι αυτό το παιχνίδι θα σου προκαλέσει αυτό το πράγμα. Θα μου το δείξεις. Γιατί έχει στρατηγική. Θα μου το δείξεις γιατί ξέρεις, έχει βαθιά στρατηγική. Μου κλωτσάνε 2-3 πράγματα σε αυτό το παιχνίδι και δεν το δοκιμάζω ως τώρα. Ένα, εντάξει, πρέπει κάποιος να μου το δείξει προφανώς. Ναι. Ένα από τα πράγματα που είναι ότι δεν ξέρω, στο μάτι δεν είναι θελκτικό ιδιαίτερα νομίζω. Εντάξει, ναι, όχι. Δεν δηλαδή είναι πολύ ξερό Euro, ναι, όπως το βλέπεις. Δεν είναι τώρα το art ότι. Δεν είναι κακό το art. Όχι, αλλά όταν το βλέπεις σε τρομάζει, ενώ ταυτόχρονα μοιάζει και ξερό. Δεν είναι σαν το Τζόλκιν, ας πούμε, που είναι πιο ευχάριστο το art, έτσι. Αλλά τέλος πάντων θα σου το δείξω κάποια στιγμή. Οπότε. Νούμερο 52. Νούμερο 52, Τεοτιχουακάν. Πάμε στο νούμερο 52 του Γιάννη. Στο νούμερο 52 ο Γιάννης έχει ένα παιχνίδι από την αγαπημένη μου εταιρεία, την Απόρτα. Είναι από τα τελευταία της παιχνίδια. Το έχουμε παίξει. Είναι από τα πιο βαριά παιχνίδια που έχει βγάλει αυτή η εταιρεία. Είναι το Revive. Revive, ναι. Ωραίο. Revive. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Από μένα το έχει παίξει ο Γιάννης. Το είχα κατεβάσει κάτω. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Φυσικά και του άρεσε. Είναι στο στοιχείο του Γιάννη. Του αρέσει πολύ, ξέρω εγώ. Θέλω και άλλα παιχνίδια. Ναι. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Οπωσδήποτε. Θα το ξαναπαίξουμε. Το μόνο που δεν είμαι 100% σίγουρος είναι αν υπάρχουν σπασμένοι χαρακτήρες. Θα το δεις. Θα το δεις όταν θα το ξαναπαίξουμε.
με την Advanced, γιατί δεν είχαμε παίξει την Advanced. Είχαμε παίξει νομίζω. Ή την Advanced είχαμε παίξει. Την Advanced είχαμε παίξει. Λοιπόν, θα το ξαναδείς. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Πολλά στοιχεία μέσα. Έχει Explore, έχει έναν ιδιαίτερο μηχανισμό με τις κάρτες που τις βάζεις είτε από πάνω είτε από κάτω στο board. Έχει tracks. Τέλειο. Ναι. Τέλειο, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Χρησιμοποιείς την πάνω ιδιότητα της κάρτας ή την κάτω μα τη χρησιμοποιείς από κάτω, αλλά σου κλείνουν τη θέση ταυτόχρονα. Δεν μπορείς να βάλει άλλη. Ναι, αλλά κάποιες κάρτες σου αφήνουν να παίξεις και δεύτερη κάρτα. Εντάξει, ό,τι και το να πω. board σου που αρχίζεις και τα κάνεις upgrade, τα tracks. Έχεις μια μηχανή μπροστά σου που την κάνεις, έχει exploration πάνω στο χάρτη, έχει κάποια κρυφά tiles, τα γυρνάς και πρέπει να τα βάλεις με συγκεκριμένο τρόπο να χτίσεις πάνω πόλεις. Έχει αρκετά πράγματα το παιχνίδι. Και αυτό είναι ένα παιχνίδι πια που έχει πέρασει λίγους καιρούς που κυκλοφορήσει που είναι love it or hate it. Έχω ακούσει κάποια πράγματα. Δεν έχω ακούσει πολλά ενδιάμεσα. Κάποιοι το λατρεύουν, κάποιοι. Ναι, γενικά πάει προς τα εκεί που τους αρέσει. Ναι. Λοιπόν, οπότε ο Γιάννης στο νούμερο 52 έχει το Revive. Ωραία. Και πάμε στο νούμερο 51, τελευταίο αυτής της λίστας. Τελειώσαμε με τα πρώτα 50 παιχνίδια. Δημήτρη. Λοιπόν, δυστυχώς θα πω ότι έπεσε 33 θέσεις. Ήτανε στο 18 πέρσι. Μάλιστα. Ήτανε μέσα στην 20. Αλήθεια. Ποιο? Και δυστυχώς έχει πέσει γιατί έχω να το παίξω 1,5 χρόνο περίπου. Και το λυπάμαι πολύ γιατί το συγκεκριμένο το παίζω πάρα πολύ solo. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι αθλητικό. Το 11. Όχι, το 11. Ποιο εγώ. Το 11 πρώτη φορά τώρα το παίξα. Ναι, δεν ξέρω. Είναι αθλητικό και έχει θέμα το baseball. Όχι, σίγουρα δεν το ξέρω. Baseball Highlights 2045. Ούτε καν. Δεν το ξέρω. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει να κάνει προφανώς με το baseball. Είμαστε στο 2045. Υποτίθεται ότι έχει γίνει τόσο βαρετό πλέον το baseball που ο κόσμος θέλει κάτι πιο εντριγκαδόρικο. Ναι. Γι' αυτό το λόγο έχουν βάλει μέσα στο παιχνίδι, εκτός τους κανονικούς ανθρώπους, υπάρχουν τα cyborg που είναι κανονικοί άνθρωποι, υποτίθεται με μέλη, ας πούμε τέτοια, ξέρεις, μηχανικά, και υπάρχουν και τα ρομπότ. Το παιχνίδι λοιπόν είναι αρκετά απλό στο πώς παίζει. Έχω μια ομάδα από 12 παίκτες, αν δεν κάνω λάθος είναι στην αρχή. Σε κάθε αγώνα παίζουν οι 6 και ουσιαστικά παίζω μια κάρτα εγώ, μια κάρτα εσύ. Μια κάρτα εγώ, μια κάρτα εσύ. Έτσι πάει το παιχνίδι με αυτές τις 6 κάρτες που έχω. Και με αυτές τις 6 κάρτες υποδεικνύουν αν κάνω hit, περνάνε κάποια hit από μένα. Οι παίκτες, για όσους ίσως ξέρουν το baseball, τρέχουν πάνω στις βάσεις και όταν ένας παίκτης καταφέρει και κάνει όλο τον κύκλο των βάσεων, σκοράρει ένα πόντο. Έτσι λοιπόν προσπαθείς παίζοντας μια κάρτα να κάνεις κάποια hit και η ίδια η κάρτα επάνω μπορεί να σου δίνει ένα extra boost στο attack ή να σου δίνει έναν τρόπο να κάνεις defense στην κάρτα που έπαιξε ο αντίπαλος. Μάλιστα. Αφού λοιπόν τελειώσει το πάρα πολύ γρήγορο παιχνίδι, το 1v1 που παίζεις, με το που τελειώσει ο αγώνας, στη συνέχεια έχεις την ευκαιρία με τους παίκτες που έπαιξαν, έχουν και κάποιους πόντους επάνω και κάνεις deck building. Μπορείς να αγοράσεις καινούριους παίκτες. Ωραία. Αγοράζεις καινούριο παίκτη, όταν αγοράσεις καινούριο παίκτη, ένας πρέπει να φύγει. Πάντα η τράπουλα δηλαδή είναι ίδιο νούμερο. Ναι. Οι παίκτες όμως. Οπότε κάνεις πιο δυνατή την τράπουλα. Μπράβο. Οι παίκτες όμως που έφυγαν και παίξαν τώρα δεν θα παίξουν στον επόμενο αγώνα, θα παίξουν οι επόμενοι 6. Και μπορείς, αν παίξεις με παραπάνω παίκτες, παίζεις αγώνα μία ο ένας, μία ο άλλος. Δηλαδή κάνεις διασταυρώσεις. Στο solo έχει ένα πολύ ωραίο και απλό τρόπο που φτιάχνονται 3 ομάδες από μποτάκια. Η μία είναι πιο απλή, η άλλη πιο δυνατή, η άλλη ακόμη πιο δυνατή. Και μπορεί να το παίξει και με σεζόν. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ εύκολο και παίζει εξαιρετικό solo. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δυστυχώς δεν το έχω παίξει τον τελευταίο 1,5 χρόνο και κάποια στιγμή πρέπει να το βγάλω. Και αυτό, νούμερο 51, Baseball Highlight 2045. Αν λίγο, επειδή και εγώ δεν είμαι fan του baseball, να πω έτσι, γιατί πολλοί λένε τι baseball ρε φίλε, τώρα μέσα δουλεύεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο το πώς παίζει το παιχνίδι και είναι πολύ απλό σε κανόνες. Και μάλιστα είναι του Mike Fitzgerald, ο σχεδιαστής. Δεν είναι γνωστός, δεν το ξέρω. Έχει κάνει και άλλα παιχνιδάκια. Ωραία. Okay. Λοιπόν, αρκετά. Νούμερο 51 δικό μου είναι crossover με την προηγούμενη δεκάδα. Μου. Ναι. Για να λέω crossover. Για βοηθά. Και δεν έχουμε και πολλά crossover. Ναι, τώρα μέχρι στιγμής. Θα είναι το δεύτερο, νομίζω. Μάλλον θα έχουμε πιο ψηλά. Είναι το δεύτερο. Όχι, είναι το τρίτο crossover. Ναι, ναι. Λοιπόν, και είναι ένα two-player game. Εγώ στο πρότεινα. Splendor Duel. Το Splendor Duel είναι με ένα στη θέση 51.
Εντάξει, τι να πω. Ήταν στο 63 σε μένα. Στο 63, μπράβο. Τα από Γιάννης, τα περισσότερα. Στο προηγούμενο βίντεο. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Να πω μόνο ότι με κέρδισε κατευθείαν. Το πήρα, το έχουμε λιώσει με την Άννα. Είναι από τα αγαπημένα παιχνίδια της Άννας πια. Το έχουμε και στα top 10 που έχουμε κάνει για τους συντρόφους μας. Το έχει μέσα η Άννα στο top 10 της. Splendor Duel, πηγαίνετε να το πάρετε στα ελληνικά. Αξίζει πάρα πολύ, παιδιά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μπορείτε να δείτε το τι είπε ο Γιάννης στην προηγούμενη δεκάδα και θα κατατοπιστείτε πλήρως. Θα πάρουμε κανένα view και στο Έχετε καταλάβει ότι είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι. Πολύ player game. Πάμε να δούμε και του Γιάννη. Γιάννης έχει ένα παιχνίδι που δεν το ξέρω. Ακουστά μόνο το έχω στο νούμερο 51 που είναι το Gugong. Gugong. Σαν όνομα το ξέρω, δεν έχω ιδέα τι είναι. Θα ενημερωθείτε από το Γιάννη. Έτσι. Γιάννη γράφε. Γιάννη γράφε. Λοιπόν, οπότε αυτή ήταν και η δεκάδα μας. Ολοκληρώσαμε την πρώτη 50. Έτσι. Φτάσαμε μέχρι αυτό το σημείο. Έχουμε ακόμα δρόμο. Έχουμε άλλα τόσα. Ακόμα δρόμο. Προσπαθούμε, πιστέψτε μας, να είμαστε τυπικοί, γιατί έχουμε και πολύ δύσκολες δουλειές γενικά. Ναι. Οπότε προσπαθούμε να βρίσκουμε χρόνο για να κάνουμε τα βιντεάκια. Ελπίζουμε να σας αρέσουν. Να μας κάνετε ένα like. Γι' αυτό τα κάνουμε άλλωστε. Ναι. Και σχολιάστε μας κιόλα. Δηλαδή, ναι. Ακόμα και για το ίδιο το βίντεο, ρε παιδί μου. Ναι. Μπορείτε να πείτε ότι ξέρετε τι δεν μας αρέσει, ρε παιδί μου. Ή μας αρέσει, ή πείτε παραπάνω, ή ξέρω εγώ. Ή όπως ένα παλικάρι μου γράφει στα comment, ας πούμε, μου δείχνει κάποια από τα παιχνίδια που έχω εγώ, σε ποια στήση είναι τα δικά του. Ναι, πολύ μου αρέσει και αυτό, άμα είναι να το κάνετε. Οπότε κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι, γιατί με κράζει ο Γιάννης ότι δεν το λέω. Και αυτός ο Γιάννης και άλλος ο Γιάννης. Ναι, ακολουθήστε μας στο Instagram και στο Twitch. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο Top 10 και... Μέχρι το επόμενο Top 10, μη σταματάτε να παίζετε.